Μάλλον, για να γίνει ίδρυμα, από ποιο εξαρτάται? Να συμφωνούν οι εκτελεστές αυτή τη στιγμή αν δεν δέχονται, γίνεται... Εάν δεν δέχονται οι εκτελεστές, γίνεται ίδρυμα. Γίνεται. Δεν ήθελα να τα πω κάτι να το Ελεγμένοι ή εκλεγμένοι. Επαναλαμβάνω, η διαφορά μεταξύ ιδρύματος και κληροδοτήματος. Το ίδρυμα είναι πιο σοβαρό έγγραφο από το κληροδότημα. Και διότι υπογράφεται από το Πρόεδρο Δημοκρατίας και τα συζητήματα. Εφόσον λοιπόν έχουμε τέτοιο ένα έγγραφο, μπορούμε να έχουμε ενισχύσεις και κρατικές και ευρωπαϊκές. Μπορούμε να σε προγράμματα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Μπορούν να γίνουν επιχορηγήσεις στο ίδρυμα από τρίτου. Είτε με χρήματα, είτε με ατσίνητα. Αυτό το καταλάβαμε, κύριε Αυτά τα προτερήματα δεν τα έχει τα προγράμματα, αυτά δεν έχει το διόρθωμα. Το καθορίσαμε αυτό. Από πού εξαρτάται να γίνει ίδρυμα ή να γίνει κληροδότημα? Εμείς μπορούμε να κάνουμε απόφαση εδώ, να το κάνουμε ίδρυμα. Όχι, δεν μπορούμε. Έχει γίνει το ίδρυμα. Έχει γίνει. Το καταστατικό υπάρχει αυτή τη στιγμή. Τι λέει το Υπουργείο? Δεν το έγραφα που διάβασα. Πήγαινε στο εφετείο σου. Πήγαινε στο εφετείο της περιφερειάς σου να μας πει αν αυτός που εκπροσωπεί σήμερα το χωριό που είναι ένα άτομο μπορεί να προτείνει σε εμάς τα 10 άτομα. Αυτό είναι όλο. Και γιατί δεν έγινε, κύριε Χαρδαβάκη? Έκανα λοιπόν την αίτηση εκ μέρους του Μανώλη και του Αρισταγόρα. Όχι εκ μέρους. Στάσου, το εξηγήσω. Έκανα λοιπόν την αίτηση εκ μέρους του Αρισταγόρα και του Μανώλη, διότι θεώρησα ότι από αυτήν κάναν τις αποφάσεις που το κάνει ίδρυμα το δικαστήριο, το διοίκημα, θεωρούσαν δεδομένη τη συνέντευξη του. Αυτοί όμως αντέδρασαν και λένε ποτέ ίδρυμα. Άκουσα μάλιστα στο Ηράκλειο. Στο Ηράκλειο άκουσα μάλιστα και λέγανε το εξής. Ίδρυμα δεν θα γίνει αν χτυπήσει ο Χαραλαμπές το πολιτικό. Μισό λεπτό. Συγγνώμη. Γιατί δεν θέλετε να γίνει ίδρυμα? Απαντήστε μου. Γιατί είναι κληρονομιά. Παρακαλώ, λίγο να ακούσουμε όλοι. Μας απάντησε στην προηγούμενη συνέντευξη ο κ. Λαδωμένος. Δεν θέλει περιφέρεια. Από τη μια πλευρά φτιάχνει χαρτί. Όποιος θέλει να μιλήσει. Ένα λεπτό. Ο πρόεδρος έκανε μια ερώτηση. Το ερώτημα αυτό το οποίο είναι το πιο κρίσιμο νομίζω, να απαντήσουμε. Με λίγα λόγια. Δεν θέλουμε να γίνει γιατί είναι προς το συμφέρον της κληροδότημα. Δεν θα λέτε θέση ευθύνης λογοδοτήτη κιόλας. Όλοι μας όταν έχουμε θέση ευθύνης. Λοιπόν, η μετατροπή ημί του κληροδοτήματος σε ίδρυμα. Επί του ως άνω θέματος, σας κάνουμε γνωστό ότι εμείς οι εκτελεστές της Διαθήκης που εκπροσωπούμε το κληροδότημα με τον πρακτικό απόφαση μας νούμερο 1, 24/16 και για τους λόγους που αναφέρονται σε αυτό, παραιτηθήκαμε από το αρχικό αίτημα μετατροπής του κληροδοτήματος σε ίδρυμα μετά την απορριπτική απόφαση του αναπληρωτή Υπουργού Οικονομικών με τον αριθμό πρωτοκόλλου 004431 2016 17 Τρίτου του 16 με την έκδοση προεδρικού διατράγματος κύρωσης Οργανισμού Κοινοφελούς Ιδρύματος. Το όλο θέμα θα συζητηθεί εκ νέου και θα ληφθεί τελική απόφαση μας μετά την έκβαση της δικαστικής διεκδίκησης έκτασης 87 στρεμμάτων στην περιοχή Αγίου Μανθαίου Χανίων. Είναι αυτονόητο ότι... Ξεφεύγεις από το θέμα, κύριε. Δεν ξεφεύγω καθόλου. Θα ακούσεις και μετά θα απαντήσεις.
Μια ερώτηση σου έκανε ο πρόεδρος. Γιατί δεν θέλετε να γίνει ίδρυμα. Για τους λόγους αυτούς που είναι αυτό. Είναι... Ακούστε, αφήστε το είναι αυτονόητο ότι κάθε ενέργεια ή παρέμβαση οποιαδήποτε μη έχοντος ένοχη σχέση με το κληροδότημα, η οποία αντίκειται στην ως άνω απόφαση μας, είναι παράνομη. Θεωρούμε επίσης σκόπιμο να σας ενημερώσουμε ότι ουδέποτε ορίσαμε πληρεξούσιο δικηγόρο για την κατάθεση δικογράφου στο εφετείο Ανατολικής Κρήτης για την τροποποίηση της 6957-2007 απόφασης του εφετείου Αθηνών, και καθώς ο δικηγόρος κ. Γιώργος Χαραλαμπάκης επικαλείται πληρεξουσιότητα που είναι ανύπαρκτη. Όταν με έκπληξη πληροφορηθήκαμε τις παραπάνω ενέργειες του ως άνω δικηγόρου, σε τηλεφωνική επικοινωνία που είχαμε μαζί, του διαμαρτυρηθήκαμε έντονα, επισημένοντάς του συγχρόνως τις ευθύνες που απορρέουν από την αυθαίρετη, παράνομη και αντιδεολογική συμπεριφορά του. Προς τούτο ενημερώνουμε με έγγραφο την Διεύθυνση Κοινωνικών Περιουσιών, τμήμα εποπτείας της Αποκεντρωμένης Διοίκησης Κρήτης. Τέλος, θέλουμε να εκφράσουμε τη λύπη μας με τη συμπεριφορά ευτυχώς ολίγων φιλίπποπτων συγχωριανών μας που σκόπιμα καλλιεργούν την καχερκέντρια και μοχθηρία. Απαντήσατε, κύριε Λαδωμένη. Δεν απαντήσατε. Το 2007 ήταν η απόφαση. Δεν απαντήσατε. Το 2016 σας επιόδησε το έγγραφο αυτό. Μπροστά στα μάτια μας θα μας δουλέψετε. Πότε, μετά από 9 χρόνια. Το έγγραφο το έκανε ο κύριος Καρλοπάκης. Λοιπόν, συγγνώμη. Συγγνώμη. Δεν γίνεται άμα είναι ίδιο να γίνει υπόθεση στα Χανιά. Γιατί χαμένοι. Χάσατε. Θα παρακαλέσω λίγο, κάντε λίγο ησυχία, ξεφύγαμε λίγο. Εγώ μια παρατήρηση να κάνω με τους κανόνες της λογικής. Άλλο περίμενα να ακούσω κι άλλο που προετοιμάστηκα. Αλλά περίμενα να ακούσω την απάντηση στο ερώτημα γιατί δεν θέλουμε να γίνει ίδρυμα. Αυτή την για το καλό του χωριού δεν θέλουμε, όχι γιατί μιλάμε στην τυπικότητα. Δεν με ενδιαφέρει η τυπικότητα, την ξεπεράσουμε. Εγώ δεν κατάλαβα γιατί δεν θέλουμε. Το γιατί αυτό Σχεδιαζόμαστε στην απόφαση του Υπουργείου. Θέλουμε επικαλύψεις από έγγραφα. Παρακαλώ. Σταματήστε είπα. Μανώλη, με απλά λόγια να πεις το πρόγραμμα του Υπουργείου Διάστησης. Με απλά λόγια, αλλά μην μιλάτε σας παρακαλώ. Μην τον διακόπτετε. Πες με απλά λόγια στους χωριανούς, γιατί διαφωνείτε με αυτή την αλλαγή. Μην μιλήσει άνθρωπος όμως. Διαφωνούμε για τους λόγους που δίνει, την απάντηση που δίνει το Υπουργείο. Για να προχωρήσουμε την υπόθεση στα Χανιά, πρέπει να προχωρήσουμε. Κύριε Λαδωμένη, συγγνώμη, κύριε Χαραλαμπάκη, η υπόθεση των Χανίων είναι χαμένη. Όχι κάθηκε, είναι χαμένη διαπαντός. Λοιπόν, εάν ποτέ, δεν μπορώ να σας το πω για τον πίτσο Και γιατί εντάξει, τον κύριο Χαραλαμπάκη επικαλούμε. Λοιπόν, εάν η περιουσία των Χανίων, αυτό είπε προηγουμένως ο κύριος Λαδωμένος, δεν το κερδίσαμε ποτέ, δεν θα γίνει και ποτέ ίδρυμα. Αυτό είπε ο κύριος Λαδωμένος. Δεν το λέει καμία απάντηση, μας φέρνει το απάντηση εδώ και δούμε. Δεν έχει καμία σχέση το ένα με το άλλο. Δεν έχει καμία... Μάνα, σε παρακαλώ. Δεν έχει...
Βασικά τι λέει, πρέπει να αποκοπεί η διαδικασία του Ιδρύματος από τη διευθύνση στα Χανιά. Το θέλουμε αυτό. Δεν θα προχωρήσει σαν ίδρυμα η υπόθεση στα Χανιά. Όχι ρε, λέει εδώ, στο εμπισόμενο προεδρικό διάταγμα. Γιώργο, ένα λεπτό, σαν νομικός τώρα εσείς. Απαντήστε με αυτά που ξέρετε. Ισχύει αυτό που λέει ο κύριος Λαδωμένος ότι είναι συνδεδεμένο ένα άλλο θέμα με τον κύριο Άμπρα. Όποιο νομικό θέλετε εδώ πέρα και εγώ δεν ξέρω να έχω πλάτη. Λοιπόν, μπορούμε να το συνδέσουμε, μας συμφέρει να το συνδέσουμε, είναι χαμένη υπόθεση. Θέλουμε να το συνδέσουμε για να λειτουργούμε παραλογιστικά. Ναι ή όχι. Και θέλουμε να προχωρήσουμε με αυτό το περιουσιακό στοιχείο που υπάρχει τώρα. Αυτό τι λέει εδώ πέρα. Λέει ότι αν δεν να προχωρήσετε σε ίδρυμα, δεν θα μπει το κομμάτι του δεν το θέλουμε. Αφού είναι χαμένο. Τι λέει εδώ πέρα. Πρέπει να... Δεν εγκρίνομαι και να διαβάσω και δεν πρέπει. Τι λέει το έγγραφο που είναι 17 του 16. Λοιπόν, θέμα. Μη έγκριση έκδοσης προεδρικού διατάγματος κύρωσης του Οργανισμού Κοινοβουλίου Ιδρύματος. Και λέει από κάτω το έγγραφο 9.406.130 από κεντροπαίδη δύσκολη, δηλαδή τι σημαίνει αυτό. Κάμανε τον οργανισμό, κάμανε το καταστατικό, όπως το θέλαμε, εν πάση περιπτώσει, το στείλανε απάνω το 2009 με τις υπογραφές τους για να εγκριθεί από το κράτος και να γίνει ίδρυμα και όχι κληρόδημα ή. Λοιπόν, και λέει το Υπουργείο από κάτω, σε απάντηση αυτό τη εξής, και έχοντας υπόψη την υπαρθυμότητα τη διαθήκη του Κωστόνη Φωτεινού, τη διατάξη του άρθρου 50-51 και του νόμου 4.192 την υπαρθυμών 27 πρώτα 16 γνωμότηση του Κεντρικού Συμβουλίου Κοινοβουλίων που και κατόπιν παραπομπής του θέματος αυτό από τον αναπληρωτή Υπουργό Οικονομικών κατά το άρθρο 7 περίπτωση Γ, το υπαρθυμών 111 του 14 οργανισμούς Υπουργείου Οικονομικών, το υπαρθυμών από. Σας πληροφορούμε ότι δεν εγκρίνουμε την έκδοση του Προεδρικού Διατάγματος για τη σύσταση και την έγκριση οργανισμού του Ευρώπη. Όχι, το πείσμα, το πείσμα. Δεν εγκρίνομαι. Δεν εγκρίνομαι την έκδοση προεδρικού διατάγματος για σύσταση και την έγκριση του οργανισμού του ελόγου ιδρύματος επειδή. Για ποιο λόγο. Μας ελέγχει το Υπουργείο εδώ. Για τους δυο λόγους. Επειδή θα πρέπει προηγουμένως να τηρηθεί η διαδικασία του 10 παρά του 2 του νόμου 4.82 του 2013 για την τροποποίηση ίσως άνω υπαρθυμών 6.957 του 7 απόφαση που αφορά τη λύση του ιδρύματος, δεδομένου ότι το Υπουργείο Εσωτερικών του υπαρθυμών τάδε εγγραφό του μας γνώρισε ότι σύμφωνα με την υπαρθυμών απόφαση του Υπουργείου Εσωτερικών η πλάντα στοιχείου αποτελεί τοπική κοινότητα Δήμου Οροπεδίου, η οποία δεν εκλέγει πολυμελές τοπικό συμβούλιο, αλλά εκπρόσωπό του. Τι σημαίνει αυτό? Ότι μας στείλετε μια κατάσταση όταν ήταν πολυμελές στο Συμβούλιο και ήταν 10 άτομα. Ωραία, καλά η κατάσταση. Ωστόσο όμως μέχρι σήμερα δεν έχει η σύσταση του Ιδρύματος. Δηλαδή δεν κρίνει από το κράτος. Και ο νόμος άλλαξε. Και στη θέση του Πολυμελού Συμβουλίου είναι ένα άτομο σήμερα. Και γεννάτε θέμα. Μπορεί το ένα άτομο να προτείνει τα 10 σε εμάς, αφού άλλαξε ο νόμος και εσείς δεν το είχατε κάνει ακόμα. Έτσι είναι το ερώτημα. Έτσι είναι το ερώτημα. Και λένε αυτοί, μα το κράτος μας, εμείς εκτελούμε την απόφαση του Υπουργείου που μας έστειλε. Λάθος που ερμηνεύουμε. Το Υπουργείο λέει, κύριοι, τηρήσετε την τροποποίηση, εφαρμόστε το άρθρο 10 παραγωγής του νόμου 483 και εμείς εγκρίνουμε, θα επιλέξουμε από τα πρόσωπα, αν μας πει το εφετείο ότι μπορεί ο ένας να μας προτείνει και τα 10 άτομα, εμείς θα επιλέξουμε τα 5 και είμαστε εντάξει. Τέλειωσε το ένα θέμα. Πάμε στο δεύτερο. Όχι. Όχι. Για τη δεύτερη. Τώρα όχι. Πάμε στο δεύτερο. Στο εκδοτησόμενο προτεραιότητα δεν θα πρέπει να συμπεριληφθεί το αναφερόμενο στο άρθρο 3 περιουσία πόρη του σχεδίου οργανισμού υποστοιχείο Β' ή τη δασική έκταση 87,64 στραμμάτων στην περιουσία Δημοτικών Χανίων, για την οποία εκκρεμεί δικαστική διεκδίκηση με το δημόσιο και διάφορα φυσικά πρόσωπα, διότι η περιουσία του Ιδρύματος
δεν μπορεί να θεωρηθεί βέβαιη και καθαρισμένη ως προς την επιλογή της σύλλογης. Τι σημαίνει αυτό? Εφόσον, κύριε, εκκρεμεί η υπόθεση, άμα την κερδίσετε θα κάνουμε τροποποίηση να πει μέσα η περιουσία. Εάν δεν την κερδίσετε κάτι δεν παίρνει. Είναι κρίση. Τι λέει λοιπόν ο Πετράκης θα πέτει μας Ελλάδα αυτά. Να μην κάνει σύμφα το δικηγόρο. Να μην κάνει αν δεν θα κάνει το δικηγόρο από αυτά συνολικά. Δεν μπορεί να θεωρηθεί βέβαιη. Δεν μπορεί. Δεν το πάνε μέσα γιατί είναι κρίνηση. Έδωσα άλλο λόγο. Δεν έχει άλλο. Αυτή δυο λόγοι. Ένα λεπτό. Όσο αφορά το κρίσιμο ζήτημα, γιατί αυτό γενικά καθορίζει τις περαιτέρω ενέργειες. Θέλω να κάνω μια ερώτηση στον κύριο Καραλαμάκη. Αυτή τη στιγμή στα Χανιά εγκρεμεί το θέμα. Ναι. Λοιπόν, γιατί ελάβαμε εμείς από το Εθνικό Κτηματολόγιο των Χανίων, ελάβαμε στα σπίτια μας γράμμα με το οποίο καθορίζει το μερίδιο του κάθενος από την έκθεση των Χανίων. Μας θεωρεί κάτω. Εγκρεμεί ακόμα στον αέρα, η υπόθεση έχει ερθηθεί. Όχι. Θα εξαρτηθεί. Είναι περασμένο το κτηματολόγιο. Εφόσον είναι λοιπόν περασμένο στο κτηματολόγιο, έσφαλε το δικαστήριο που είπε ότι κύριε κάπου δεν είναι. Μην μιλάτε, παρακαλώ. Μην μιλάτε. Έσφαλε το δικαστήριο για κανένα άνθρωπο και αυτή. Έσφαλε το δικαστήριο. Όχι κύριε, δεν είναι το τα λέτε. Δεν είναι το τα λέτε. Λοιπόν, να Γι' αυτό πάμε στο φετίο. Συγγνώμη λίγο, συγγνώμη. Παρακαλώ. Ήρεμα, γιατί φωνάζετε. Ήσυχα. Λοιπόν, ακούω την ερώτηση. Να βάλουμε τάξη. Είναι ακόμα στον αέρα η υπόθεση θα εξερθηθεί. Όχι, είμαστε στο φετίο. Εννοείται ότι είναι σε κρεμότητα ακόμα. Μισό λεπτό. Γι' αυτό είσαι σε Υπουργείο. Εφόσον είναι σε κρεμότητα, δεν πάω να βάλω καθαρή περιουσία. Μιχάλη. Μισό λεπτό πριν σας δώσω το λόγο. Συγγνώμη λίγο. Το δικαστήριο. Ένα λεπτό λοιπόν. Μην συζητάτε μεταξύ σας, παρακαλώ. Να κατασταλάξουμε λίγο σε ένα κομμάτι σε ό,τι αφορά το ίδρυμα. Αυτό που είπαμε προηγουμένως, γιατί τελικά. Όχι, να ρωτηθούν οι εκτελεστές. Θα συνενέσουν στην αίτηση. Αν δεν συνενέσουν, αυτό θέλω να πω κι εγώ. Αυτό θέλω να πω. Αλλά πρέπει να γίνει κοινωνό σε όλο το ακροτήριο. Σταματήστε να πω δύο λόγια. Αυτό που μας είπε ο κύριος Χαραλαμπάκης εδώ και διαβάζοντας το έγγραφο της νομαρχίας, τι μας λέει. Για δύο λόγους μας απέρριψε το αίτημα. Το κράτος. Το κράτος, το Υπουργείο. Για δύο λόγους. Πρώτον, γιατί το χωριό μας είναι μικρό και έχει ένα εκπρόσωπο, ενώ κατά το παρελθόν που είχε βγει απόβαση του 7, είμαστε κοινότητα και υπήρξε πλήρης αντιπροσώπευση. Δηλαδή μπορούσαμε να ορίσουμε 5-7 άτομα, όπως ήταν η Δημοτική Σύμβουλη και ο πρόεδρος τότε. Τώρα, επειδή έχουμε εκπρόσωπο. Πριν. Αυτό βασικά είναι η φιλοσοφία της απόβασης αυτή είναι. Ότι μπορούσε να προταθούν άτομα τα οποία εκπροσωπούσαν το χωριό μέσα από το Δημοτικό Συμβούλιο, το Κοινωνικό Συμβούλιο. Αυτό λοιπόν, αν θεραπευθεί, αυτό μας λέει τώρα. Μπορείτε να το θεραπεύσετε με τον πάρεδρο, εδώ με το χωριανάκι μας, και να προτείνει. Αυτό είναι ένα εμπόδιο το οποίο να έρθει. Πάμε στο επόμενο βήμα. Το επόμενο βήμα ποιο είναι? Σε ό,τι αφορά το κομμάτι της περιουσίας των Χανίων, δεν θα συμπεριληφθεί στο προεδρικό διάτομα στην παρούσα φάση. Εάν κερδιθεί στην επόμενη φάση, θα συμπεριληφθεί αυτό. Αυτό είναι το νόημα. Συμφωνείτε με εγώ? Αυτό είναι. Πώς θα παρασταθεί η δικηγόρη στο δικαστήριο σαν ίδρυμα, αφού τα χαρτιά γράφουν πληροδότημα? Το έχουμε χάσει πάλι. Αυτό το λάθος κάναμε. Τέλος πάντων, αυτό το λάθος έγινε τόσα χρόνια. Δεν είναι ίδρυμα και χάσαμε την υπόθεση στα Χανιά σε πρώτη φάση. Ενδεχομένως τη χάσαμε αν δεν ολοκληρωθεί η διαδικασία και στον χρόνο που θα γίνει το δικαστήριο. Μα το ίδρυμα θα χαθεί αν πάει στα ίδρυμα. Ανάποδα μόνο τα λέμε, αφού λέμε σαν ίδρυμα το έχουμε παραστεί, έχουμε παραστεί σαν ίδρυμα. Θα συνενέσουμε σε 11 Οκτώβρη να κάνουμε το δικαστήριο ή όχι? Αυτό είναι. Ποιος να συνενέσει? Κώστα, αν δεν συνενέσουν, δεν θα γίνει το δικαστήριο, κύριε Χαραλαμπάκη. Όχι λέει. Αυτό ποιος θα αποφασίσει? Θα το θέσω με θέμα της ψηφοφορίας εδώ. Ηρεμήστε λίγο να τα συζητήσουμε όμορφα και ωραία εδώ. Ο σκοπός που είμαστε εδώ,
Γι' αυτό είμαστε, ο Κώστας Αλήθης. Αν κατάλαβα καλά, είπες τώρα ότι κάτοικοι υπόθεση των Χανίων και επειδή δεν μπορούσε ως πληροδότημα να διεκδικήσει. Δεν μπορούσε να παραστεί. Δεν το ξέρατε αυτό. Δεν το ξέρατε αυτό. Το είχε γράψει ο δικηγόρος σαν ίδρυμα. Εμείς δεν πήγαμε χαρτιά στο δικαστήριο. Μανώλη, όχι, εγώ δεν προσωποποιώ, παιδί μου, το ζήτημα. Εγώ δεν προσωποποιώ, δεν προσωποποιώ το ζήτημα. Εγώ η απορία μου είναι η εξής. Δηλαδή, εάν είχε γραφτεί στην αίτηση που κάνατε τότε για τη διεκδίκηση των Χανίων ως κληροδότημα, μπορούσε να διεκδικηθεί ένα. Δεύτερο, εάν είχε δηλωθεί ως ίδρυμα και ήταν ίδρυμα, μπορούσε να διεκδικηθεί με καλύτερους όρους. Γιατί αν είναι έτσι, έπρεπε να το είχατε ψάξει πολύ νωρίτερα και να το έχετε τεκμηριώσει πώς μπορεί να κερδιθεί καλύτερα. Έτσι. Και τρίτο, για το ίδρυμα. Πιστεύω να έχουν καταλάβει όλοι αν τι έκανε το βιβλίο. Όμως, δεν μπορεί ως ίδρυμα να διεκδικήσει πάλι την έκταση των Χανίων. Αυτό να γίνει σαφές σε όλους. Εγώ δεν είμαι νομικός. Ακούω τον Γιώργο που είναι νομικός και λέει ότι μπορεί και από τον Μανώλη τον Λαδημένο και λέει δεν μπορεί. Κοιτάξτε, εμείς δεν μπορούμε να βγούμε από εδώ έξω χωρίς να το έχουμε ξεκαθαρίσει. Ξεκάθαρες κουβέντες, υπεύθυνες κουβέντες, να ξέρουμε τι γίνεται. Είναι εντός 3 ετών να υποβάλουμε έφεση. Δεν την υποβάλαμε, έληξε η προθεσμία, χάθηκε η περιουσία. Με την έφεση, δεν είδες που έχω κάνει έφεση. Έχει κάνει έφεση. Και με τι έφεση. Τι το έκατος. Σαν ίδρυμα. Και η τελευταία ερώτηση στον Γιώργο. Γιώργο, πότε έκανες την αίτηση αυτή για την οποία σου λένε ότι κακώς την έκανες με δικιά σου πρωτοβουλία? Πότε την έκανες? Το Μάιο. Το Μάιο του 16. Το Μάιο του 16 που ήταν ο Μανώλης στον Αγρίκιο είπε ότι είχαν... Και τα έπρεπε να πρώτα το Μάρτιο. Και αυτά παρτίζουν. Είμαστε σε απεργίες, δεν μπορούσα να κάνουμε. Συγγνώμη κύριε Γιώργο, σημαίνει όμως αυτό που είπατε προηγουμένως, ότι αν συνεχιστεί σαν κληροδότημα, ακόμα και την έφεση που έχετε κάνει, θα τη χάσετε και στο μέλλον. Διότι είσαστε, λοιπόν, τι συνεχίζετε εφόσον έχετε κάνει σαν ίδρυμα, εφόσον ξέρετε και έχετε και το προηγούμενο, ότι θα τη χάσετε. Και συγγνώμη κύριε Γιώργο, εγώ και ο Πετράκης, τώρα και ακόμα και όταν ζούσε ο συγχωρεμένος ο Βαχατζάκης, που δεν εγώ είμαι Μαρακός και αυτός ο εργολάβος, και είμαστε εδώ, και εσένα στο Ηράκλειο, σας το είχαμε πει επανειλημμένως. Βρείτε έναν τρόπο να την αναβάλλετε τη δίκη των Χανίων, γιατί θα τη χάσετε, γιατί είναι. Το θυμάστε, να παραιτηθούν. Εσείς το συνεχίσατε, πήγατε εκεί και όχι μόνο τη χάσατε, αλλά σας βάλανε και πρόστιμο 90.000 που ζητάτε τώρα ή να τις πληρώσει το κληροδότημα ή ο κόσμος εδώ πέρα. 48.000. Συγγνώμη που είπα πολλά. Θα πληρώσει η Μαρία του Πετράκη 20.000. Έτσι. Γιατί εγώ παιδιά, δεν ξέρω πώς είσαστε εδώ πέρα που είσαστε μέσα στο αυτό, αλλά δεν δέχομαι από το κληροδότημα να πληρωθούν. Λοιπόν, κύριε Χαραλαμπάκη, σαν δικηγόρος που είστε εδώ πέρα, θέλω να είσαστε ειλικρινείς και νυφάλιος και να συζητάτε για το συμφέρον του χωριού και όχι κατά μέρος. Απαντήστε ειλικρινά. Το γνωρίζατε σαν Χαραλαμπάκης ότι δεν μπορούσατε να παραστείτε. Σας το είχα πει εγώ ο Μαραγκός από την πλάτη. Ότι δεν μπορείτε να παραστείτε σαν κληροδότημα εφόσον έχετε κάνει σαν ίδρυμα. Γιατί το προχωρήσατε? Δεν ζητάω ευθύνες, αλλά για να πω κάτι ότι και κάπως το προχωρήσατε χωρίς να το... Δηλαδή, σαν νομικός έπρεπε. Λοιπόν, όχι, αναγνύει εσάς ενδεχομένως, γιατί εσείς πουλάτε ψάρια. Εσείς πουλάτε ψάρια και εγώ πατάτες. Αλλά αυτός είναι δικηγόρος. Πρώτον, όχι, περίμενε, συγγνώμη Μιχάλη, να μιλήσω εγώ. Θα πω κάποια πράγματα. Αυτό. Λοιπόν, θέλω να ξεκαθαριστεί μια υπόθεση εδώ πέρα και για να μην... Και θα πω στη διαδικασία, τη γνώμη μου να την πω και δυνατά. Τόση ώρα ο Πατεράκης ρωτάει το βασικό, νούμερο 1 που μαζευτήκαμε όλοι εδώ πέρα. Γιατί επί τόσα χρόνια
Γίνεται και δεν γίνεται ίδρυμα. Και γίνεται. Και δεν δίνει κανένας καμία απάντηση. Λοιπόν, εγώ θα μπω στη διαδικασία χωρίς να προσωπήσω. Ούτε έχω με το φίλο μου τον Αρισταγόρα τίποτα σε προσωπικό επίπεδο, σαν κλείνε, μόνο αυτή την πράσινο. Ούτε με σένα μάλλον. Η αλήθεια, ξέρετε ποια είναι. Και την γράφουν τα χαρτιά, κύριε δικηγόρε, και πέστε και βγαίνουν το ανοιχτά. Από τη στιγμή που θα γίνει κληροδότημα, πάρουν οι εκτελεστές το έργο τους. Φεύγουν. Ναι, ίδρυμα. Πάρουν οι εκτελεστές. Διότι είναι προσωπικοί εκτελεστές, έχουν πει με αυτή την απόφαση μέχρι να γίνει ίδρυμα. Λοιπόν, τέλος. Δεν θέλουν λοιπόν να φύγουν από τη θέση τους και από τη στιγμή που δεν θέλουν να φύγουν από τη θέση τους, λέει να τελειώσει, λέει, στα Χανιά. Δεν θα τελειώσει, κύριε Ραδομένη, κύριε Παπαδάκη, κύριε Βορειανή, ποτέ. Διότι αυτά έχουν αλλάξει. 10 γενιές, 5 γενιές έχουν μεταφερθεί, έχουν πουληθεί. Λοιπόν, δεν θα πάρετε ποτέ. Είναι μια πρόβαση να παραμένετε εφόρου ζωές εκεί πέρα. Και σε αυτά που λέω, επικαλούμε τον κύριο νομικό που είναι εδώ πέρα να πάρει θέση με βάση τη γνώση του και όχι ούτε τις προσωπικές φιλίες, ούτε να μας διαστραγώνει εδώ πέρα. Δεν παίρνουμε εκεί πέρα. Λοιπόν, είναι απλά τα πράγματα. Τα γράφουν τα χαρτιά. Μόλις γίνει ίδρυμα, φεύγουν οι κύριοι, εκτός τώρα, εάν έχει κάποιος από αυτούς τους δύο νομικές γνώσεις, διότι προβλέπει το καταστατικό μετά να έχουν λογιστικές, να έχουν φοροτεχνικές και νομικές διαδικασίες. Γνώσεις. Έτσι, αν ο κύριος Καρδαδομένος και ο κύριος μπορεί να ξαναδώσουν και να ξαναπούνε πάει. Λοιπόν, τι το συζητάμε τώρα εδώ πέρα όλη μέρα και μέχρι το βράδυ. Αυτά είναι τα βασικά. Λοιπόν, και το λειτουργήμα των οποίων πάβει με τη λήξη της εκαθάρισης της κληρονομιάς και της έγκρισης της οριστικής λογοδοσίας. Έχει λήξει το θέμα. Αλλά εγώ θέλω να διευκρινιστεί παρουσία όλων μας αυτό που έγινε στην περασμένη συνέλευση, που εάν δεν μεσολαβούσαμε θα σκοτωνόσαστε. Νομικός σύμβουλος με τον κληροδότη. Διότι μένθηκε προσωπικά εσάς ο κύριος Ραδομένος, είμαστε μάρτυρες όλες ότι εξαιτίας σας χάθηκε η υπόθεση στο Χανιό. Είναι έτσι δεν είναι? Έτσι. Μήπως κύριε Χαραμπάκη δεν είστε κι εσείς άμειος εθνών? Είστε άμειος εθνών? Δώστε μία λογική εξήγηση να καταλάβει ο κόσμος τι γίνεται με το... Μισό λεπτό. Εκτιμώ ότι η απόφαση έρχεται το 2007. Θεωρούνταν δεδομένο ότι μέσα σε ένα λογοχρονικό διάστημα και 1-2 χρόνια θα γινόταν ίδρυμα. Προφανώς κατατέθηκε η αγωνία με αυτή τη λογική και στην πορεία μετά δεν ευδοκίμησε. Ευθύνες προφανώς υπάρχουν, αλλά δεν θα τις καταλογίσουμε. Εντάξει, ατομική. Με ποια κριτήρια θα πάρουν τα παιδιά σας? Αν έχουν Κυρία Ολυμπιάδη, συγγνώμη λίγο. Συγγνώμη. Γι' αυτό είμαστε εδώ, να τα ρυθμίσουμε όλα αυτά, να βελτιώσουμε το κανονισμό. Συγγνώμη. Είμαστε εδώ για να βελτιώσουμε αυτές τις τερευνώσεις. Μπράβο. Γι' αυτό είμαστε εδώ. Γι' αυτό είμαστε εδώ να βελτιώσουμε τις τερευνώσεις αυτές, οι οποίες με την τυπικότητα ξερούνται κάποια άλλα. Εντάξει, είναι παραμύθια. Δεν οξύναμε το πρόβλημα. Σπίτια πήραν. Ποιοι πήραν τα 500, δεν τα άκουσες προηγούμενα, τα διαβάσατε. Σταματήστε. Πήραμε τα πράγματα. Είμαστε εδώ για αυτό, να βελτιώσουμε τις τρευλώσεις που έχουν παρατηρηθεί κατά το παρελθόν. Πράγματι, η τυπικότητα και η νομιμότητα δημιουργεί προβλήματα. Είμαστε εδώ για να τα βελτιώσουμε αυτό. Καλή θέληση να έχουμε και διάθεση για συνεργασία και συνεννόηση. Αυτό θέλουμε. Συγγνώμη.
για να διορθωθούν όλα αυτά, θα κάνω μία πρόταση και εκεί πρέπει να επικεντρωθούμε στη μεγαλύτερη συζήτηση, τουλάχιστον για σήμερα. Να προχωρήσει με κάθε τρόπο να γίνει ίδρυμα, ούτως ώστε να είναι και πιο ισχυρό, να βγουν περισσότερα άτομα. Διαφορετικά αντιμετωπίζει και το ίδιο το Υπουργείο και το κράτος ένα ίδρυμα από ένα κληροδότημα. Λοιπόν, αυτά τα είναι. Ναι, αλλά πρέπει όμως, πέρα ό,τι το είπαμε, πρέπει είτε να γίνει μια ψηφοφορία, είτε κάτι να γίνει και να αποφασίσουμε. Διότι να το λέμε εδώ και να φύγουμε μετά δεν γίνει τίποτα. Άκουσες ποτέ να πω για ψηφοφορία. Αυτός είναι κανόνα. Αυτή είναι διορισμένη. Το θέμα είναι. Το θέμα είναι. Συμφωνούν στην ενέργεια την οποία έκανα ή όχι. Εάν δεν συμφωνούν να το πούνε γραφειοκρατικά. Δεν συμφωνούν για αυτόν τον λόγο. Και υπάρχει τρόπο να τους άξουν. Λοιπόν, να ανακεφαλαιώσουμε λίγο διότι πλατιάσαμε λίγο. Συγγνώμη λίγο. Στο βασικό ερώτημα που θέτει η Γενική Συνέλευση, η συνάντηση, όπως θέλετε πέστε εδώ. Θέλουμε να γίνει ίδρυμα. Το λόγο είναι βασικά εδώ οι διευθυντές. Αυτό ακριβώς. Συγγνώμη λίγο. Παρακαλώ. Είναι κοινό πιστικό ότι όλο το χωριό θέλει να γίνει ίδρυμα. Αυτό το έχουμε αποδεχτεί, το έχουμε εισπράξει. Σε ό,τι αφορά τα μέλη εδώ του διαχειριστές που εκπροσωπούν, θέλετε να γίνει ίδρυμα. Αυτό είναι το στόχο. Ακριβώς. Αν συμφέρει πράγματι να γίνει, θέλουμε να δείχνει στην άποψη. Συνενούν οι εκτελεστές το δικαστήριο της 11η ή όχι. Αν συνενούν με αυτό που είναι φανερά. Δεν θα γίνει. Δεν θα γίνει. Πώς θα καλούμενοι και απολογούμενοι εδώ. Εδώ είμαστε χωριανοί, ο άλλος για το κοινό καλό. Μην θα τους εξουσέλουμε να γράφω σε αυτό είναι υπεκφυγή και καθώς δεν έχουμε να πάρει. Παρακαλώ. Κοίταξε, υπάρχουν και άλλοι τρόποι. Δεν θέλουμε να μεταχειριστούμε το δύσκολο δρόμο της αντιπαράθεσης, της κάθετης αντιπαράθεσης. Δεν το θέλουμε αυτό. Δεν μπορούμε να βρούμε έτσι. Θα παρακαλέσω πάρα πολύ, όλοι θέλουν να ακουστούν. Όλοι θα έρθετε μπροστά να παίρνουν το μικρόφωνο. Οι υπόλοιποι παρακαλώ το σεβασμό στον ομιλητή. Όλοι να τοποθετηθείτε. Όλοι να κάνετε τις ερωτήσεις σας, αλλά όχι έτσι. Επικεντρωμένες στο συγκεκριμένο ζήτημα. Μην πλατιάζουμε και χαθούμε εδώ. Μην ξεφεύγουμε μια στιγμή. Δώστε στον πρόεδρο το μικρόφωνο. Εγώ μόνο αυτό μην κάνει. Εγώ θα παρακαλέσω να αφήσουμε τα εγγράφος. Αυτή τη στιγμή να μας απαντήσουν και θα καταθέσουν και για ποιο λόγο δεν θέλουν να γίνει. Μπορεί να μην είναι έτοιμοι, μπορούν όμως να μας εκθέσουν τα επιχειρήματα. Ξέρετε τι γίνεται, δεν είναι ιδιοκτησία κανενός αυτό το κληροδότημα. Ποιο, εσείς οι δυο. Δηλαδή δεν υπάρχει χωριό. Δεν υπάρχει χωριό. Επιτρέπεται η συζήτηση.
Σταματήστε. Και να πέσουν οι τόνοι. Ούτε αλαζονίζουν τίποτα. Ποιο είναι το κοινό καλό του χωριού? Να διατεθεί το 50% που λέει η απόφαση στο χωριό. Αυτό δεν είναι το ζητούμενο. Τώρα αν είστε εσείς δύο και μπει κι άλλος ένας ή που είναι δύο-τρεις να βοηθήσουν στο έργο, είναι κακό? Είναι κακό αυτό να γίνει? Λοιπόν, αυτή τη βάση να το κουβεντιάσουμε. Δεν θέλει κανείς να διώξει κανένα. Αυτό θέλω να πω, Μιχάλη, και αυτό τρόπο. Να μιλήσω ο κ. Στρατάκης και να δείτε. Μισό λεπτό. Εγώ ήθελα να πω, πώς? Φαντάζομαι ότι δεν υπάρχουν αντίέξοδα. Δηλαδή αυτή τη στιγμή... Μα δεν υπάρχουν αντίέξοδα, αλλά θέλουμε να αποφύγουμε το διαχωρισμό και τη σύγκρουση. Το καλύτερο για μένα θα ήταν αυτή τη στιγμή οι εκτελεστές διαδίκησης από τη στιγμή που βλέπουμε ότι υπάρχει από όλο το χωριό μια διάθεση να παρατηθούν. Θα συνενέσουν στη διαδικασία αυτή και να πούμε ναι παιδιά, εμείς θα κάνουμε ό,τι είναι δυνατόν να προχωρήσουμε. Εφόσον όμως σε μια πιθανή απόφαση αντίθετη από αυτό που έχει το χωριό, θα δούμε ποιο άλλο δρόμο θα μπορούμε. Υπάρχουν κι άλλα μέσα που μπορούμε να τα χειριστούμε. Θέλουμε να τα αποφύγουμε για να μείνει η ομόνοια στο χωριό. Δεν είναι θέμα να χωριστούμε εδώ και να τσακωθούμε μεταξύ μας. Όλοι ενδιαφερόμαστε για το χωριό. Αυτή είναι η βάση. Σαν να μην έχει γίνει αυτή η situation. Θα τσακωνόμαστε κάθε μέρα από τώρα μέχρι την κάτω. Θα θέσω ένα άλλο ερώτημα το οποίο μπορεί να διευκολύνει τη συζήτηση και να απευθώ στον κύριο Χαραλαμπάκη, τον δικηγόρο. Σε περίπτωση που έχουμε αρνητική εξέλιξη από τους διαχειριστές, ποια άλλα μέσα μπορούμε να μεταχειριστούμε, να πετύχουμε το στόχο αφού είναι κοινό όπως των Ξεχωριανών? Όχι, δεν καθόλου τη συζήτηση. Κοιτάξτε, εγώ όταν έκανα την αίτηση αυτή, γράφω το εξής. Αίτηση Μαλή Κωνσταντίνου Λαδωμένου Εμπόρου Κατοίκου Ηρακλείου, δεύτερο ρεσταβόρα Παπρός Παπαδάκη Καφεπόλη Κατοίκου Πλάντας 2, εκτελεστών διαθήκης, ενώπιον των επαιτίων των συσκευής. Αναπτύσσω εδώ πέρα όσα είπαμε τώρα νομικά. Λοιπόν, οι κύριοι εκτελεστές που υπάρχουν σήμερα, όπως βλέπουμε, δεν συνενούν στο να γίνει. Ναι. Εάν συνεννούσαν, δηλαδή, θα γινόταν κανονικά το δικαστήριο στις 11 Δεκάτου, θα βγει μια απόφαση και εφόσον το δικαστήριο ερμήνευε την διαθήκη εκ νέου και κατέληξε στο ότι μπορεί το ένα πρόσωπο που υφίσταται τώρα σαν εκπρόσωπος του χωριού στον Δήμο να προτείνει τα 10 ονόματα, θα γινόταν εντάξει και προχώρησε η διαδικασία. Ναι. Τώρα, λέει το έγγραφο, πού το έγγραφο. Το έγγραφο λέει, που διαβάζουμε προλίγου, λέει ότι δεν εγκρίνει τη σύσταση τμήματος επειδή πρέπει να τηρηθεί το άρθρο 10 παράγραφος 2. Τι λέει λοιπόν το άρθρο 10 εδώ το? Τι λέει το άρθρο 10 παράγραφος 2? Αν υπάρχει αμφιβολία του περιεχομένου τη δωρητή η αμφισβήτηση αυτή επιλύεται από το αρμόδιο κατάρθρο 825 κώδικα οικονομίας δικαστήριο. Δηλαδή το δικαστήριο της έδρας του Ιδρύματος. Και είναι το Ηράκλειο, το εφετείο Αντώνης Κρήτης. Τι λέει παρακάτω? Το κατά την προηγούμενη παράγραφο δικαστήριο αποφαίνεται επίσης εάν η βούληση του ιδιοκτήτη δεν μπορεί να πραγματοποιηθεί. Διάφορα δεν μας ενδιαφέρουν αυτά. Ναι. Η αίτηση προς το δικαστήριο υποβάλλεται από την αρμόδια αρχή μετά προηγουμένη ακρόαση του οργάνου της διοίκησης. Δηλαδή την αίτηση αυτή που κάνω εγώ μπορούσε να την κάνει η ίδια η διοίκηση. Καταλάβατε. Δηλαδή αποκεντρωμένη διοίκηση. Να βάλει ένα δικηγόρο για την κάνει εκπρόσωπο του δημοσίου. Ναι. Λέει παρακάτω. Αν μετά την δικαστική προηγούμενη θα φύγει ο τρόπος με τον οποίο σε πετράπει, δεν μας αφορά. Λέει λοιπόν πρώτο ότι μπορούσε να την υποβάλει και η αρμόδια αρχή. Παρακάτω. Εδάφιο δεύτερο. Η αίτηση υποβάλλεται από κάθε άλλο φυσικό ή νομικό πρόσωπο που έχει ένομο συμφέρον και κοινοποιείται στην αρμόδια αρχή επί ποινία παραδείχτου της αιτήσεως, περίπτωση της αποβληθής αιτήσης αναρτάται στο σελίδα της αρμόδιας αρχής ένα τουλάχιστον μήνα πριν δικάσιμο και παραμένει ενεργημένη μέχρι την προηγούμενη ημέρα της δικασίμου. Τι σημαίνει αυτό? Ότι την αίτηση μπορεί να την κάνει οποιοδήποτε από εμάς. Εγώ την έκανα εκ μέρους των κυρίων, διότι είχα δεδομένη κατά την δική μου βούληση και επειδή αυτοί βγάλαν τις αποφάσεις, είχα δεδομένη τη συνένεσή τους. Δεν περίμενα ποτέ των ποτών αντίδραση ή μη συνένεση. Εφόσον όμως οι κύριοι δεν συμφωνούν, εγώ απορώ αύριο Τετάρτη
να αντικαταστήσετε τα ονόματα δύο, οποιοδήποτε από εσάς, δύο ονόματα που θα το δηλώσει τώρα και θα παραιτηθώ ευθυνής. Θα πω στον πρώτο μου βάλει τη διαδικασία. Χωρίς τα δικά τους ονόματα. Και τελειώσα. Αυτό είναι. Να δηλώσουμε εδώ δυο άτομα. Να τους βάλω εδώ πέρα, να σβήσω τα ονόματα. Θα βάλω μια παρετούμετα της σωστάτης. Το ζητούμενο είναι να τελειώσουμε εδώ τη συνάντηση να πούμε. Αυτό θα έλεγα φυσικά να τελειώσουμε. Σαν χωριανοί που είμαστε αγαπημένοι. Δεν θέλουμε, δεν πειράζει. Θα το κάνουμε αλλιώς. Το προδιανό. Να δηλώσουμε το δυο ονόματα. Παρακαλώ. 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 Πάλι το ίδιο έγινε. Εγώ σέβομαι την άποψή τους. Γιατί δεν ετέθη ο όρος. Θα φέρετε εγγράφος στις απόψεις, να τις καταθέσετε και αυτό το πάρουν. Και να πάμε λίγο παρακάτω. Δηλαδή, τώρα είμαστε πάλι στο ίδιο σημείο. Σεβαστή άποψη και όλα. Αλλά έπρεπε εγγράφος σήμερα να καταθέσουν τις απόψεις. Όχι να κάνουμε Πιστεύω ότι συνενετικά να φύγουμε όλοι από εδώ, αδελφωμένοι και να πάμε να γλεντήσουμε στην πλατεία. Θα τους πείσουμε τους δύο, όχι με τελεσίδικες αποφάσεις. Θα τους πείσουμε. Θέλω να μου επιτρέψετε να πω τις απόφασεις. Εγώ νομίζω ότι πριν φύγουμε από εδώ πέρα, πρέπει να μας πούνε για ποια αιτία δεν θέλουν να γίνει. Μάρια, στο παγό. Η ουσία είναι του χωριού. Πρέπει να είμαστε κολλιασμένοι και αγαπημένοι. Το καταλάβατε για ποια αιτία. Για ποια αιτία γίνονται όλα αυτά. Γιατί δεν καθόμαστε στα καρτινία να λέμε μισό λεπτό. Εάν θα γίνει ίδρυμα, η περιουσία θα είναι μόνο στο χωριό ή σε όλο το Ηράκλειο. Ερώτηση. Μόνο στο χωριό. Το εργαζάκι του ίδρυμα ήταν για το Καστέλι. Τώρα για ποιο είναι? Για όλο το Ηράκλειο. Για όλο το Ηράκλειο. Για όλο το Ηράκλειο. Μισό λεπτό, κύριε. Λοιπόν, κύριε, για να... Λοιπόν, εγώ έχω μία εναλλακτική πρόταση και την ισχυρίζομαι, αυτή που είχα κάνει και στην προηγούμενη Γενική Συνέλευση. Η καινούρια σύνθεση που θα προκύψει από το προσκύψη, αφιλοκερδός. Να δούμε ποιοι είναι αυτοί που ενδιαφέρονται για την πλάτη και αυτοί που αγαπάνε την πλάτη. Και πιστεύω ότι θα βρεθούν άνθρωποι οι οποίοι άδολα, το τονίζω αυτό, άδολα θα κάνουν την προσπάθεια εθελοντικά που πρέπει να κάνουν. Ευχαριστώ. Αυτό είναι το ελάσσον, δεν πρέπει να το κουβεντιάζουμε καθόλου. Όσοι ασχοληθούν θα είναι άμυστοι. Όποιος θέλει να προσφέρει ανιδιοτελώς. Να μην κρυβόμαστε πίσω από το διακόντου σάρκα. Σε αυτή τη λογική. Το ιδεώδες είναι πράγματι ανιδιοτελώς να αναλάβουν που θα αναλάβουν. Ωστόσο όμως, το ανιδιοτελώς είναι εντελώς θεωρητικό και φιλοσοφικό. Κατάλαβατε. Ένας ο οποίος θα σηκωθεί από εδώ πέρα να πάει στο Ηράκλειο, να βάλει μια βενζίνη στο αυτοκίνητο, πρέπει να πληρωθεί την βενζίνη. Ένας που πρέπει να πάει στην Αθήνα, στο Υπουργείο, να φάει μέρες αναγκαστικά. Να μην τα πάρουν καθόλου. Δεν είμαστε φιλόσοφοι Πλάτωνες, διότι είμαστε αλλιώς. Να μην το δυσκολεύουμε, βασικά διάδειξη να
να πετύχουμε το στόχο. Αυτό που είναι το ζητούμενο ότι μείναμε πάλι σε ένα κεντρικό ζήτημα. Αυτό είναι το σημαντικό. Να προτείνω κάτι που μπορεί να λύσει το θέμα. Μα γιατί μου τη βγαίνει συνέχεια. Γιατί μου τη βγαίνει συνέχεια. Γιατί μου τη βγαίνει συνέχεια. Μόλις έρθω να σου μιλήσω, μου τη βγαίνει συνέχεια. Μου λες, ένα σε παρακαλώ. Ένα σε παρακαλώ. Μα όποτε μου μιλήσω, μου κάνει έτσι. Το θέμα, έτσι σου κάνω. Έτσι σου κάνω. Μπράβο, συγχαρητήρια. Λοιπόν, παρακαλώ, στο θέμα της προηγούμενης συνέλευσης, δεν θα πω τώρα τίποτα, για να μην καθυστερήσω τη διαδικασία. Θα το σας πω μετά, τις απόψεις μου για την προηγούμενη συνέλευση, γιατί τα θέματα που προσβάλλει. Όχι, όχι, να χαρεί, με συγχωρείς. Με το θέμα του Ιδρύματος, θέλω να σας πω ότι πρέπει... Με το θέμα του Ιδρύματος θέλω να σας πω ότι πρέπει να συζητήσουμε σοβαρά και διεξοδικά σήμερα το θέμα εδώ. Και οι αποφάσεις που θα πάρουν πρέπει να ανταποκρίνουν στη σημερινή πραγματικότητα. Και κάνω έκκληση στους εκτελεστές να συνενέσουν για το καλύτερο του χωριού μας. Δεν έχω καμιά διαφορά ούτε με τον έναν ούτε με τον άλλον. Το αντίθετο μάλιστα. Είναι και οι δύο αξιόλογοι άνθρωποι και έχουμε άριστη σχέση και το γνωρίζουν. Αυτό όμως δεν έχει καμία σχέση με τα συμφέροντα του χωριού μας. Γι' αυτό και τους καλώ να είναι πιο διαλλακτικοί και για το δικό τους καλό. Θέλω να σας πω κάτι. Μπήκα χθες στο ίντερνετ και έψαχνα να πούμε τη διαδικασία του κληροδοτήματος από την αρχή. Έχουν και αυτοί προσφέρει σε αυτή τη διαδικασία. Έτσι. Ακριβώς. Έχουν διαθέσει πάρα πολύ χρόνο. Την ευθύνη βέβαια την είχε ο συγχωρημένος ο Μανώλης, έτσι, το οποίο το τιμήσαμε στην προηγούμενη συνέλευση και μάλιστα με συγκίνηση, έτσι, και ήταν κάποια πράγματα του ανθρώπου, να είναι καλά έτσι που είναι. Από εκεί και πέρα, οι ανάγκες σημερινές δεν έχουν καμία σχέση με αυτές του παρελθόντος. Ειδικά μετά την αξιοποίηση του οικοπαίδου στο Ηράκλειο, γι' αυτό χρειαζόμαστε ανθρώπους με γνώσεις και εξειδίκευση στη σημερινή ηλεκτρονική εποχή και να μπορούν να ανταποκριθούν και να ελέγχουν τα πράγματα ανά πάσα στιγμή. Μέχρι πρώτη που ήταν ο συγχωρημένος ο Μανώλης, είχε τις γνώσεις και την ικανότητα να διαχειρίζεται πλήρως τα πράγματα και δεν είχαμε πρόβλημα εκπροσώπησης. Γι' αυτό πρέπει να δούμε όλα τα πράγματα από τη δική τους πλευρά και να πράξουμε το καλύτερο. Θέλω να σας ενημερώσω ότι μετά από συνεννόηση πραγματοποιήσαμε μια συνάντηση στο γραφείο στο Ηράκλειο. Είμαστε περίπου 10 άτομα μαζί με τους εκτελεστές. Ήταν παρούσα και η λογιστρία και ξεκινήσαμε μια προσπάθεια να ενημερωθούμε πώς έχουν τα πράγματα και να δούμε πώς θα προχωρήσουμε. Πρότεινα και συμφωνήσαμε να συμμετέχει ο κύριος Εργαζάκης, ο Γιάννης, που μαζί με τη δική μου παρουσία να βοηθήσουμε στην παρούσα φάση τους δυο εκτελεστές και να κάνουμε ένα νέο ξεκίνημα με άτυπη συμμετοχή φυσικά από εμάς, αλλά με σωστικό λόγο. Συζητήσαμε και το θέμα του Ιδρύματος και μετά από μια συζήτηση, μια ενημέρωση που μας έκανε ο δικηγόρος ο κ. Χαραλαμπάκης στα νομικά θέματα και ότι το Ίδρυμα λύνει πολλά προβλήματα και θα έχει άλλες δυνατότητες να πει σε διάφορα προγράμματα, αποφασίσαμε να προχωρήσει να γίνει το δικαστήριο που εκκρεμεί τόσα χρόνια. Και από ό,τι μας ενημέρωσε, το έχει ήδη δρομολογήσει και έχει πάρει μερομηνία εκδίκασης στις 11 Οκτωβρίου στο Ηράκλειο. Λεπτομέρειες σας είπε ο ίδιος προηγουμένως. Αφού το αρνούνται ρε κάτι τώρα λέει να γίνει ένα δικαστήριο. Μα τα ίδια δεν τα ίδια συνέχεια. Τα ίδια τώρα. Οι κακές αυτές πρέπει να παραδειστούν. Γιατί εγώ πάω συνενετικά. Εσύ αυτά τα πάρεις στο λόγο σου.
οι εκτελεστές αντιδράσανε χαλαρά εκείνη τη στιγμή. Αλλά δεν ήταν και αρνητικοί. Στην πορεία αντιδράσανε, αλλά νομίζω ότι με το διάλογο και τα επιχειρήματα που θα τεθούν θα το ξανασκεφτούν. Προσωπικά επικοινώνησα και με άλλο δικηγόρο στο Ηράκλειο. Έτσι, το βραδύ και ο δικηγόρος. Έτσι, μου είπε, όχι, άλλο θέλω να πω. Το γνωρίζω. Και μου είπε ακριβώς τα ίδια πράγματα. Θετικά, ο οποίος είναι νομικός σύμβουλος σε ένα κληροδότημα στο Ηράκλειο και ξέρει ορισμένα πράγματα. Εντάξει, ακριβώς. Ο δικηγόρος ενώ μας εξηγήσει, μας εξήγησε. Μας διαβεβαίωσε ότι είναι για το καλό του χωριού μας. Να προχωρήσουμε, αλλά με υπευθυνότητα και να υποσχεθεί ότι θα είναι υπεύθυνος των πράξεών του και των όσων θα μας πει. Του έχω προτείνει να συμμετέχουμε και να ανάει κι άλλο δικηγόρο, το οποίο δεν το αρνείται ο άνθρωπος. Άλλο δικηγόρο κι άλλο. Λοιπόν, αυτό που θέλω να πω για τον δικηγόρο τον Γιώργο είναι ένας άνθρωπος χωριανός, ο οποίος από συστάσεις του κληροδοτήματος είναι, πιστεύω, ένας από τους ελάχιστους που γνωρίζουν το θέμα του κληροδοτήματος από την αρχή μέχρι το τέλος. Είναι ενημερωμένος και για τα Χανιά και στο Υπουργείο πάνω έχει διασυνδέσεις και τα λοιπά και μπορεί να έχει επαφή. Οπότε πιστεύω ότι είναι ο άνθρωπος που... Τι έχει κερδίσει μέχρι τώρα και λέτε ότι είναι πολύ ενημερωμένος με τα Χανιά. Τι έχει κερδίσει. Μα δεν έχει προχωρήσει. Δεν έχει προχωρήσει το δικαστήριο. Δεν πάμε σε προσωπικό επίπεδο, σταματήστε. Λοιπόν, να πω λίγο και τις ακόμα. Μετά από αυτή την εξέλιξη, πρότεινα να παραμείνουν οι δύο εκτελεστές εφόσον έχουν το δικαίωμα μέχρι την αλλαγή του από κληροδότημα σε ίδρυμα και έγινε αποδεκτό. Αυτό που έχω να σας πω σήμερα είναι να βρούμε ένα άτομο που να πετάξει από το χωριό μας. Από ποιο δεν είναι αυτό. Από το χαρό. Είσαι λάθος. Είσαι λάθος. Είσαι λάθος. Προτάσεις κάνεις. Στη συνολική απόβαση, 3 άτομα που είσατε εκτός του κληροδοτήματος αποφασίσατε για όλο το χωριό. Ακούσατε τι είπατε. Μα ακούσατε τι είπατε. Όχι, διαβάζω πάλι. Συναντηθήκατε 3 στο Ηράκλειο και αποφασίσατε να μην είναι ίδιο. Αυτό διαβάζω. Ότι παράγουν αυτοί οι εκτελεστές. Όχι, μόνο δεν ξέρω να κάνεις το παιδί, αλλά θέλω να ακούω πώς να στέκονται. Αυτό δεν είναι πιο καλό. Άλλη ιστορία. Δεν μπορώ να κάνω πρότασή μου. Δεν μπορώ να κάνω πρότασή μου. Δεν μπορώ να κάνω πρότασή μου. Πρόταση κάνεις. Ναι, αλλά αν θέλετε να κάνετε πρόταση, δεν έκανες στο Προεδρείο αυτή την ψυχή να γράψετε εμείς. Γιατί χωρίς να έχετε τίποτα κάνετε εκεί στο Προεδρείο. Σηκωθείτε από την πρόταση. Με ποια είναι το παγιάζει της κάπου. Θα τελειώσω. Δεν έχω δει πάλι διάθεση. Δεν το πάω. Δεν είναι, δεν το πάω. Όχι τα συμφέροντα. Αν στέλνετε τα συμφέροντα και δεν φέρετε το συμφέρον του χωριού. Όλα είναι το συμφέρον του χωριού. Μόνο λέει άσε. Ας πούμε ο Γιάννη. Να μιλήσω με τη λογική. Μα τι μπορεί να το κάνει. Δεν το αναπτύω. Δεν το αναπτύω. Δεν το αναπτύω. Και ο Μιχάλης τώρα δεν θα το τίποτα να πει. Θα βγει να πάει από εδώ όπως εμείς δεν το κάνουμε. Δεν έχει να το κάνει.
Θέλω λοιπόν να βρούμε ένα άτομο χωριανό μας από εδώ που να έχει δώσει. Έτσι, να πηγαίνει στο πληροφόρημα όποτε έχει χρόνο, κάποιες μέρες το μήνα, που να μπορεί να βοηθήσει και κάποια. Οι δύο δεν μπορούν. Δεν έχουν πληρώσει. Πρέπει να τους πείσουμε λοιπόν αυτούς τους ανθρώπους ότι για το καλό του χωριού μας, τα ίδια και τα ίδια να μασάς τελείως. Συγγνώμη γιατί κουραστήκαμε από τη διαδικασία και νομίζω δεν θα καταλήξαμε και πουθενά. Δεν δίνω το λόγο σε κανένα. Θα καθίσετε και θα σας πούμε. Επί του πρακτέου, αυτό είναι το ζητούμενο. Πού μείναμε, ότι τελικά υπάρχει ένα δικαστήριο 11 Οκτωβρίου και αν δεν συνενέσουν οι διαχειριστές, διαιωνίζεται το πρόβλημα. Δεν οδηγούμαστε πουθενά. Αυτή. Εγώ προσωπικά επειδή ασχολούμαι από το 2008 για αυτά τα θέματα, διαπίστωσα το εξής. Έφτιαξαν από κοινού τα 10 άτομα και υποβάλλανε την αίτηση στο εφετείο για να διοικήσουν το Ίδρυμα, για να μπορούν να βγάλουν τους εκτελεστές έξω. Λοιπόν, γι' αυτό το λόγο, γι' αυτό το λόγο, εγώ προτείνω με βάση Συμβούλου Ειδικού Δικηγόρου, είναι ένα θέμα ειδικού σκοπού και προτείνω να γίνει μια εκλογή επιτροπής από κατοίκους του χωριού Πλάτης, το οποίο θα αντικαταστήσει την υπάρχουσα διοίκηση και η οποία θα ασταλεί στην αποκεντρωμένη διοίκηση προκειμένου να επιμεληθεί άμεσα τη σύσταση του Ιδρύματος καθώς και διευτέλεση των σκοπών έργων, υποτροφιών, αγιών, κατιών, όπως τελικά είναι η απόφαση. Και όπως έχει αποφαθεί και με τις αριθμό πρωτοκόλλου 11-20, τις αποφάσεις 11-20, 361 και 184 για τα προηγούμενα έτη που είναι για έργα που πρέπει να εκτελεστούν στο χωριό και δεν έχουν εκτελεστεί. Διότι έχουν μακρηγορήσει, είναι οι λόγοι τους, ας πούμε, ότι έχουν αποδημήσει μακρό χρονικό διάστημα και δεν μπορεί να γίνει τίποτα, το διαιωνίζουν. Είχαμε υποβάλει εμείς καινούριο σχέδιο στο Υπουργείο, το απορρίψανε, διότι το θεωρήσανε ότι δεν είμαστε ικανοί και αποσύρανε το σχέδιο. Θα είχε γίνει το Ίδρυμα από το 2009. Και γι' αυτό τον λόγο προτείνουν τους λόγια αντικατάστασης να γίνει η εκλογή της Επιτροπής από διάφορα άτομα τα οποία ενδιαφέρονται εδώ για να μπορούν να ιδρύσουν το Ίδρυμα και να μην ασχοληθούν οι υπόλοιποι που έχουν και διαμάχη. Νομικά είναι θέματα ειδικού σκοπού. Ναι. Ναι, μπορεί να την καταθέσει και η Επιτροπή εδώ, η οποία θα τους αναθέσουμε, γίνεται, είναι ειδικού σκοπού. Πρέπει... επειδή έχω μιλήσει και με την αποκεντρωμένη, έχω μιλήσει και με το Υπουργείο και η πρότασή τους είναι αυτή. Να καταθέσει. Αλλά όχι μετά. Όχι, και πρέπει να καταθέσει καινούρια αίτηση στο εφετείο, όχι αυτή εδώ. Γιατί υπάρχει αυτό Λοιπόν. Που έκανα, ερωτήθηκαν οι εκτελεστές, δεν συνενούν. Προκειμένου να προχωρήσει η διαδικασία, προφανώς πρέπει να αντικατασταθούν τα ονόματα. Εφόσον κάποιος επιθυμεί να προχωρήσει. Να τα βάλω σε λεπτούδες και θα είναι το ίδιο κείμενο. Με τη διαφορά στο τέλος θα γράψω ότι επειδή παρατηρούμε στατιστικά. Αλλά πριν γίνει αυτό το πράγμα, όσο δύο το ελάχιστο. Γιώργο, το ερώτημα που τίθεται είναι 2, πρέπει να είναι άτομα. Αν είναι 10, προφανώς δεν υπάρχει πρόβλημα. Αλλά το μήνυμο. Ναι, για να υπάρξει Λοιπόν,
Εδώ οι διαχειριστές, από ό,τι τουλάχιστον έτσι ψιθυρίσει, δεν έχουν αντίρρηση να αντικατασταθούν τα ονόματα και να ξεκινήσει αυτή η διαδικασία. Ναι, δεν συμμετέχει. Θα συνενέσουν άλλο. Ναι, αυτό λέω. Και δεν σημαίνει αυτό ότι δεν μπορούν να συμμετάσχουν σε μια ομοιογενή διοίκηση τα ίδια τα δύο μέλη με εμπλουτισμένα πρόσωπα, προκειμένου να εκμεταλλευτούν την εμπειρία τους και την όποια δόση απέκτησαν. Να μην λειτουργούμε αφοριστικά ότι ξέρεις να διώξουμε αυτούς και να έρθουν άλλοι. Δεν είναι εδώ τίποτα. Όχι. Όχι. 20 χρόνια λέει είμαστε εκεί και μας έβαλε αυτό. Δεν οξύνουμε τα πνεύματα. Πρότεινε. Ρε Μανώλη, εμείς θέλουμε πνεύματα ομόνιας και συνεργασίας. Μανώλη, γιατί να αλλάξουμε ρότα, πάμε να το φτιάξουμε το ζήτημα, να το βάλουμε στην εδρόμο. Αυτό. Θα το φτιάξουμε όλοι μαζί, δεν είναι κανείς έξω. Όλοι μαζί θα συνενέσουμε σε αυτή την προσπάθεια για το καλό του χωριού. Το έχω πει 1000 φορές. Όχι, να μην παραιτηθείτε και να συμμετέχετε ακόμα άμα χρειάζεται. Να πάρουν τη γνώση οι νέοι που θα έρθουν, δεν χρειάζεται να είναι 2, να είναι 5, 7 ενδεχομένως. Αυτό λέμε. Πάντα η εμπειρία είναι χρήσιμη. Η εμπειρία είναι χρήσιμη. Αλλά δεν δέχομαι όμως να μου λένε ότι μας εβάλλουν εκεί. Όχι ρε παιδί, εντάξει. Οξύνει τη συζήτηση την κόβαμε και συνεχίζουμε. Να φύγουμε όλοι εδώ ομονιασμένοι. Αυτό προέχει. Αυτό προέχει. Και νομίζω ότι προς αυτή την κατεύθυνση συνόμαστε έστω και την τελευταία στιγμή. Αυτό θέλω. Κώστα, και βέβαια να παραμείνει. Η εμπειρία που πάει. Κάνατε ρωτώ, Κώστα. Εγώ πάλι θα ξεκινήσω από αυτό που ξεκίνησα και την προηγούμενη φορά. Ότι δεν θέλω να το ξαναδώ το χωριό με χωριστά καθενιαία. Αυτό δεν θα ξαναπατήσω στην πλάτη. Δεν πρέπει να το επιτρέψουμε εμείς οι ίδιοι. Έχω βιώσει όπως όλοι μας το ότι έχει γίνει σε αυτό το χωριό. Δεν υπάρχει λόγος να το επαναλαμβάνουμε και δεν χρειάζεται να κρυβόμαστε και πίσω από το δάχτυλό μας. Λοιπόν, είμαι ένας από αυτούς που δεν θα το επιτρέψει όσο που επιτρέπουν οι δυνάμεις του. Όλοι μαζί δεν θα το επιτρέψουμε σε κανένα να το κάνει αυτό. Να μιλήσω τώρα συνενετικά λίγο. Μανώλη, άκουσε με να δεις και το λέω με την πιο καλοπροαίρετη διάθεση που υπάρχει. Όταν σας ανετέθη, γιατί ανάθεση ήταν, είχατε εκλεγεί ως δημοτική σύμβουλη. Ακριβώς. Θα μπορούσε στη θέση σας να είναι οποιοδήποτε άλλος. Έτσι, και επειδή δεν ξέρεις κάτι, ερωτήθηκε άτομο από την πλάτη αν θα πρέπει να σας ανατεθεί ή όχι. Και η απάντησή του ήταν συνενετική. Δεν θα στο αποκαλύψω πάνω. Θα μπορούσε να πει όχι και να μην είσαστε στις αρχές. Να μην είσαστε στις αρχές. Εμείς σας αναγνωρίζουμε ότι μεγάλη προσπάθεια και ο Μακαρίτης ο Μανώλης. Το αν μιλάμε εδώ έτσι δεν είναι προσωποποιημένη αντιπαράθεση. Ούτε εγώ που σηκώθηκα και έφυγα. Διότι διαφωνούσαμε με κάποιες πολιτικές. Δεν ήταν προσωποποιημένες. Προς Θεού να μου. Διαφωνούσαμε, έβλεπα κάπως αλλιώς. Δεν λέω ότι είμαι εγώ σωστός. Εγώ μπορεί να κάνω λάθος, να κάνω το μεγαλύτερο λάθος. Το όραμά μου για το χωριό ήταν κάπως διαφορετικό. Μπορεί να ήταν τελείως λανθασμένο. Έτσι. Και να έχετε εσείς δίκιο. Δεν προσωποποιεί κανείς, ή τουλάχιστον εγώ δεν είμαι από αυτούς, που θα προσωποποιήσω εναντίον εσένα ή εναντίον του Αριστεργό ή του Μακαρίτη του Μανώλη. Δεν είναι αυτός ο στόχος. Μα δεν είναι ο σκοπός μας αυτός εδώ σήμερα. Δεν είναι ο στόχος κανενός. Και να σου πω κάτι, Μανώλη. Εγώ δεν θέλω να δω Χαλίφη στη θέση του Χαλίφη. Έτσι δεν είμαι αυτής της λογικής. Και αν είναι κανείς από εδώ που σκέφτεται έτσι, θα εξωστρακιστεί από το υπόλοιπο χωριό. Εντάξει. Δηλώνω επίσης κατευθείαν το εξής, ότι εγώ ούτως ή άλλως δεν ενδιαφέρομαι και δεν έχω και τα δικαιώματα με το εξάλλου, δεν μπορώ και νομικά. Αλλά για να μην δημιουργούνται δεύτερο σκέψεις, δεν με ενδιαφέρει και ούτε πρόκειται να ανακατευτώ. Έτσι, ξεκάθαρα πράγματα. Να βλέπω το χωριό μονιασμένο, να είμαστε όλοι αγαπημένοι, θα σηκωθούμε, είπα και αύριο και την προηγούμενη φορά και θα πάμε να πιούμε το βράδυ καφέ. Λοιπόν, να πιστούμε όλοι ποιο είναι το καλύτερο, το συμφέρον του χωριού. Νομίζω ότι έχουμε πιστεί. Τώρα, το αν μαζευτήκανε 5 και μιλήσαν ιδιαιτέρως, στα καφενεία κάθε μέρα η ίδια συζήτηση γίνεται. Δεν γίνεται μικροσυσκέψεις, ας πούμε. Πού είναι το πρόβλημα. Δεν είναι κατά ανάγκη κακό αυτό. Και το τελευταίο. Όχι, δεν είναι ζυμώσεις γίνεται. Και το τελευταίο. Υπάρχει τρόπος. Αυτό είναι σίγουρο νομικά. Εάν δεν συνενέσουν οι διαχειριστές της διαδίκης να προχωρήσει η κατάσταση. Δεν το θεωρώ. Δεν το θέλουμε. Δεν είναι η τελευταία λύση. Εντάξει.
εμείς θέλουμε σήμερα ακόμα το καλό του χωριού. Αυτοί οι λόγοι μόνο μπορούν να συμβάλλουν στην επίλυση του προβλήματος. Η διεύθυνση των λόγων θέλω να πω στο εξής. Γιώργο, πες μας. Στο ίδιο κλίμα θέλω να κοινωνήσω, όπως μίλησε ο γιατρός. Από ό,τι είδαμε πριν, οι λύσεις υπάρχουν ήδη έτσι συνταγές. Επειδή όμως συμφωνώ και εγώ ότι πρέπει όλο το χωριό να είμαστε ενωμένοι, διότι λέει η ισχύ εν η γνώση. Εγώ παρακαλώ ιδιαίτερα τους εκτελεστές να συνενέσουν, έτσι ώστε να μην βγούμε έξω να αρχίσουμε εσύ που είπες αυτό, εσύ που είπες αυτό. Όλοι μαζί μπροστά. Και αν είναι δυνατότητα να μπαίνουν στο ίδιο, στην πρώτη φάση για να δώσουν την εμπειρία που έχουν. Συγγνώμη, αυτό είναι εξαρτάται από το κράτος. Από την συγκεκριμένη ομάδα. Δεν εξαρτάται από εμάς. Εμείς θα μπορούσαμε να θετήσουμε μια ερώτηση. Το Προεδρείο Άμπτων που θα προκύψει στο Ίδρυμα, αυτό θα είναι διαβίου πάλι? Όχι, μπορεί να το ορίσουμε σε θητεία. Ακριβώς. Το προβλέψουμε. Νομίζω η θητεία θα είναι το καλύτερο, γιατί όλα τι να προσφέρει ο καθένας σε μια θητεία 3-5 χρόνια νομίζω καλά είναι. 5 χρόνια μια θητεία, όχι να προσφέρει ο καθένας. Έλα, Σταγόρα. Μανώλη, δώσε μια βάση στην φύση. Έδωσε. Αρισταγόρα, έλα μπαίνει στην τελευταία... Ανακεφαλαιώσουμε λίγο σε την πρώτη συνάντηση. Καταδείξει να δεν το αμφισβητεί κανείς αυτό, δεν το αμφισβητεί. Μην νομίζετε ότι είναι οι κοτσίδες που είπα στο πιλότημα, λάθος. Κανείς δεν το λέει αυτό. Εάν εξασφαλίσουν οι κύριοι ότι το Ίδρυμα θα είναι προς το καλό του χωριού και ότι δεν θα φύγει, γιατί είχαμε προηγούμενα μια ερώτηση. Το εργαζάκι που παίρνει από το Ηράκλειο και στο Ρασίδι όλος σε διαλύει, έχει σκορπίσει και δεν πρέπει να κάνεις πράγμα. Αν αυτό εξασφαλιστεί ότι το Ίδρυμα θα είναι μόνο για το χωριό, τότε ο σκοπός του κληροδοτήματος δεν αλλάζει. Η διαθήκη το κάνει. Δηλαδή δεν αλλάζει. Το ερώτημα είναι εύλογο και πολύ σημαντικό. Εάν η βάση είναι ότι δεν θα επηρεαστεί η διαχείριση, συνεννίκει ο Αρισταγόρας. Αυτό λέει. Αρισταγόρα, αυτό λες τώρα εσύ. Εάν είναι προς το συμφέρον του χωριού, συνεννώ και εγώ να είναι Ίδρυμα. Ξεκάθαρη απάντηση είναι αυτή. Θα το εξασφαλίσουμε με νομική υπηρεσία. Πρέπει. Τα ιδρύματα όλα είναι στο Ηράκλειο, ενώ παίρνει το Ηράκλειο και όχι μόνο. Το εργαζάκι δεν ήταν για το Παστέλι, αυτό δεν παίρνει. Και το Παστέλι, και όλο το Ηράκλειο, και το Βασίλειο. Αυτό Γιώργο μπορεί να εξασφαλιστεί. Έτσι δεν έχει πεθάνει και το Βασίλειο. Το Παστέλι δεν έχει πάρει. Εγώ ξάσα. Τι κάνουμε παραπέρα. Εάν είναι το Παστέλι, τι κάνουμε παραπέρα. Σε ό,τι αφορά το ερώτημα του. Σε αυτό το θέμα έχει δίκιο, αλλά θεωρητικό δίκιο βέβαια. Διότι δεν διάβασε τη διαθήκη. Η διαθήκη λέει ότι την υπηρεσία που την αφήνω στο χωριό μου. Πώς θα πάει στο Ηράκλειο, πώς θα πάει στα Χανιά, πώς θα πάει στην Αθήνα. Ό,τι είναι ο διαθέτης, σύμφωνα με το άρθρο 100 του Συντάγματος, είναι υποχρεωμένο το κράτος να εφαρμόζει τη θέση του διαθέτη. Ο διαθέτης λέει στο χωριό μου. Δεν λέει στο Παστέλι, δεν λέει στο Τερμιάνο. Τελειώσε. Συγγνώμη λίγο, συγγνώμη.
πέτρα να μας πείτε. Μισό λεπτό. Μια πέτρα δεν έχει πει πάνω στο Παρακαλώ. Μην γυρνάμε πίσω. Παρασταγόρα, μην γυρνάμε πίσω. Φτάσαμε σε ένα καλό σημείο και γυρίσαμε πίσω και τα μελετήσαμε όλα. Μισό λεπτό. Δεν θα εξατομικεύσουμε ο καθένας το πρόβλημά του εδώ πέρα. Κρίμα, γιατί φτάσαμε τη συζήτηση σε ένα καλό επίπεδο και τη γυρνάμε πίσω και δεν πρέπει. Θα χαλάσουμε αυτό που φτιάξαμε. Δεν μπορώ να το πω. Λοιπόν, έκανε 4 bypass. Η κόρη ήταν στο νοσοκομείο, συγγνώμη, και μου λέει ο Μακαρίτης που πέθανε, λέει, κακομοίρη μου, δεν μπορώ να σώσω εγώ λεφτά γιατί δεν θέλουν και οι άλλοι βέβαια. Ναι, συγγνώμη, γιατί κάνει μεγάλη φορολογική δήλωση. Δηλαδή, αν βγάζανε 100 τόνους πατάτες και παίρνανε και δεν κάνανε δήλωση, φορολογική δήλωση. Παρακαλώ, αυτό το ξέρουμε σε ό,τι αφορά τους ελεύθερους επαγγελματίες. Δεν υπάρχει καταγραφή των εισοδημάτων. Μην μένουμε στα παλιά. Το πιο κέριο ερώτημα είναι αυτό που έθεσε ο Αρισταγόρας. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Είπαμε και επαναλαμβάνουμε για πολλωστή φορά. Παιδιά, Αρισταγόρα, σε παρακαλώ Αρισταγόρα. Είπαμε και επαναλαμβάνω για πολλωστή φορά ότι η διαθήκη του Φωτεινού λέει ότι την περιουσία μου καταλείπω στο χωριό καταγωγής μου. Τελεία και παύλα. Δεν πάω ούτε καστέλι ούτε Τζερμιάδο ούτε να έπρεπε πουθενά. Στην πλάτη, πουθενά μου. Σε κάθε περίπτωση θα έχουμε μια πρόσθετη επιβεβαίωση από ένα νομικό σύμβολο. Δεν αφήσουμε τον Γιώργη εδώ. Να αφήνει οποιαδήποτε υποψία υπάρχει σε ό,τι αφορά μια διαφορετική εξέλιξη. Πολύ σημαντικό αυτό που πει Γιώργο. Εάν μείνει στο χωριό, συμφωνούμε όλοι να γίνει ίδρυμα. Γιατί αν φύγει δεν έχει νόημα να γίνει. Αυτό είναι σημαντικό. Να μπορούμε να επεκτείνουμε τους σκοπούς του διαθέτη. Αν μας περισσεύει να δώσουμε στη ζωή το μουρί. Αν μας περισσεύει να δώσουμε στον πινακιανό σε παιδιά που είναι φτωχά και δεν πάνε σπουδάζουν. Αυτά τα προβλέπει η απόφαση του εφετείου Αθηνών. Άρα αυτό. Αν δεν περισσεύει τίποτε, ανήκουν όλα στην πλάτη και παίρνουν αυτής τίποτα. Πώς θα παίρνουμε. Και τα ζητούμενα στην εποχή μας. Έχω εγώ να ρωτήσω, όχι για να οξύνω πνεύματα, για να κεντρήσω λίγο τη σχέση. Η διαδικασία για να γίνει έχει ξεκινήσει το 7. Μου είναι αδιανόητο να φανταστώ, δηλαδή εκτός εάν πέσουμε εδώ πιλίπα. Αυτό λέμε. Μου είναι αδιανόητο να φανταστώ ότι το 7, όταν κάνετε αιτήσεις. Τα είπαμε όλα αυτά, αλλά δεν θέλω να μείνω στο παρελθόν, για να μην οξύνω τα πρώτα θέματα. Νομίζω, Γιώργο, δηλαδή το ζητάω ως νομικό. Δεν τα είχατε, Γιώργο, συζητήσει, δεν τα έχετε ξεκαθαρίσει. Γιατί αναμαζώνεται, γιατί αν δεν έχει ξεκαθαριστεί, μπαίνει πρόβλημα σοβαρό. Εάν είχαμε όμως ξεκαθαριστεί, δεν μπορούμε να ανακυκλώνουμε το θέμα. Χάρη συζητήσεων. Έτσι, ή λύνουμε το πρόβλημα που μας απασχολεί, ή πλατιάζουμε και συζητάμε για άλλο ένα χρόνο. Ξεκάθαρα είπε. Είναι 9 χρόνια. Τα έχετε ξεκαθαρίσει τα θέματα τότε ή δεν τα έχετε ξεκαθαρίσει? Ακούστε να δείτε τώρα. Για τελειώνει. Όσον αφορά το θέμα αυτό, το 2007 ξεκίνησε η ιστορία αυτή, μετά την έκδοση της αποφάσεως, και μετά την έκδοση της αποφάσεως του εφετείου Αθηνών, που έκρινε ότι είναι ίδρυμα και ότι αυτό που κάνει ήθελε να γίνει ίδρυμα και όχι πληρώνεται. Ξεκίνησε λοιπόν το 2007. Έγινε το καταστατικό για να κάνουν τα αγωνίες στα Χανιά. Αυτό λέτε. Για να κάνουν τα αγωνίες στα Χανιά. Ναι, ναι. Λοιπόν, μου είναι αδιανόητο να φανταστώ ότι δεν εκάθατε σε ένα τραπέζι και συμπεριάσατε τα συμφέροντα της κοινωνίας. Κι όμως δεν καθίσαμε. Κι όμως δεν καθίσαμε. Έρχεται ο Μαργαρίτης ο Παπαγατζάκης
με βρει στο Ηράκλειο και μου λέει πρέπει να κάνουμε ένα καταστατικό για ίδρυμα. Ωραία. Εσύ, ναι. Θα αρχίσω λοιπόν και μελετάω εγώ. Ναι. Δύο συνελεύσεις έχουν γίνει εδώ, τις δύο τελευταίες Κυριακές, και το ερώτημα εωρείται συνεχώς και προβάλλονται ενστάσεις που αν συμφέρει το χωριό να γίνει ίδρυμα, δεν συμφέρει. Και εσείς που λέτε ότι κάνατε τι στο Υπουργείο, και όχι κύριε Υπουργείο. Πριν κάνουμε στο Υπουργείο το 2006, κάνατε τη και να γίνει ίδρυμα ή όχι. Και μια διευκρίνηση. Και μια διευκρίνηση, κύριε Χαραλαπάκη, μετά. Η έδρα είναι απαραίτητη να είναι στο Ηράκλειο ή μπορεί να είναι και στην Πλάτη? Το ένα είναι αυτό. Και το δεύτερο ερώτημα είναι που είναι αδιανόητο ότι γράψατε στην έλυση ίδρυμα κόρημα, το έχετε συζητήσει εμείς. Μα γι' αυτό τσακωθήκαμε την περασμένη φορά και σκοτωθήκαμε το λάθο. Διότι του είπε υπευθύνη που κάνει και η πόλη στα καλιά. Κύριε Χαραλαπάκη. Λοιπόν, να προτείνουμε και τα ονόματα. Μισό λεπτό, μισό. Πρόεδρε, πρότεινε ποιοι θέλουν να ανεβαίνουν. Με αφορμή ότι τέλος πάντων υπάρχει μια δυστυχία από τους εκτελεστές όταν αφορά. Δεν μπορεί να εξοδοθεί ονόματα γιατί θέλει το δικαστήριο να παραστούν ατήρητοι κατά κάποιο. Προκειμένου λοιπόν να προχωρήσει η διαδικασία που οι διαδέτες δεν επιθυμούν, θα πρέπει να βρεθούν τουλάχιστον 3 άτομα από ό,τι λέει εδώ ο Γιώργος για να προχωρήσει σε ό,τι αφορά το δικαστήριο. Τι ενδιαφέρον. Αν είναι περισσότεροι από αυτά τα 3 άτομα. Ποιο? Τις προϋποθέσεις εμείς. 3, 5, 6 άτομα. Προφανώς εκεί στο δικαστήριο πρέπει να προσδιοριστούν και οι όροι λειτουργίας του Ιδρύματος. Πόσα είναι τα μέλη, με θητεία, από πού θα προέρχονται. Δηλαδή είναι όλο καταστατικό. Πέρα από τα ονόματα. Κώστα, λοιπόν κοίταξε. Στις 25 Έκτου του 2006 κάναμε λαϊκή συνέλευση εδώ. Και η συνέλευση εκείνη, τι λέει εδώ πέρα, αποφασίζει. Ο εισηγητής ανέφερε ότι δεν υπάρχει καμία απόφαση αρχής στην νομική μορφή του κληροδοτήματος. Επεκτάθηκε. Όχι, δεν είναι σε πράγματα. Σε κάθε κομμάτι έκανε έτσι συμπέρασμα. Ναι. Ο εισηγητής ανέφερε ότι δεν υπάρχει καμία απόφαση αρχής για την νομική μορφή του κληροδοτήματος. Επεκτάθηκε στην ανάγκη να αποκτήσει νομική μορφή και ανέφερε ενέργεια στο εκτελεστό πάνω σε αυτό. Στη συνέχεια διάβασε τα αποσπάσματα αντιληψής απόφαση του Αρίου Πάγου 1565 που αναιρεί την απόφαση του Εφετείου Αθηνών και απέρριψε τη σύσταση Ιδρύματος και παραπέμπει στην θέση του Εφετείου. Να σας διαβάσω εδώ πέρα που λέει αποφασίζει ομόφωνα. Αυτή η συνέλευση. Ναι, να γνωρίζουμε οι φορείς του χωριού συνεργασία. Όχι. Αποφασίσαμε ομόφωνα απόφαση συνέλευση. Ομόφωνα αποφάση συνέλευση τη σύσταση Ιδρύματος το γρηγορότερο δυνατόν. Γιώργο, εγώ το έβαλα ρητορικά το ερώτημα. Ναι. Έβαλα εντελώς ρητορικά. Στάσου. Εγώ μάθηκα σε εξέλιξη. Λοιπόν, κύριε Γιώργο, σαν νομικός του κληροδοτήματος, θα ήθελα να κάνω ένα αυτονόητο ερώτημα που πιστεύω να είναι και για όλους σας. Για να μπορούμε λίγο να συνοηθούμε. Πώς γίνεται όταν εσείς από το 2006 από τη συνέλευση, προσπαθείτε να μας διαβάσετε τα πρακτικά, αλλά και το 2007 που πήγατε με τον κύριο Λαδωμένο και με τον κύριο Εργαζάκη, που τους πήγατε στην Αθήνα για να υπογράψουν για αυτό. Το ερώτημα τώρα είναι, και όχι μόνο ερώτημα, αλλά και ζητούμενο για να μπορούμε να συνοηθούμε. Πώς γίνεται από τους εκτελεστές, τον κύριο Λαδωμένο και τον κύριο και τον συγχωρεμένο, τον κύριο Παπακαζάκη. Προσέξτε το δίδαγμα. Την ίδια ώρα, ακριβώς, που έκαναν δίθετα πάντα για να γίνει κληροδότημα, ίδρυμα, και μας λέγανε και δικαιολογίες εκείνα τα χρόνια ότι δεν το υπογράφει ο πρόεδρος της Δημοκρατίας. Δηλαδή θα το υπογράψει, αλλά έχει πολλά και γι' αυτό καθυστερεί και δεν ξέρω. Πώς γίνεται λοιπόν την ίδια στιγμή που κάνανε όλες αυτές τις ενέργειες να γίνει ίδρυμα, να είναι και αντίθετη να γίνει ίδρυμα και να πρωτοφωνάζουν ότι θέλει να γίνει κληροδότημα.
Μα όλους ρωτάω. Δηλαδή το αποτέλεσμα ποιο είναι. Ό,τι μας δουλεύανε. Κύριε Μανολιό, κοριανάκια είμαστε, δεν έχω αντιπαράσταση μαζί σου. Κύριε Αρισταγόρα, όπου και αν είσαι, σ' αγαπώ και σε εκτιμώ και σε σέβομαι πολύ. Πού τον, έξω, έξω. Απάντησε. Απάντησε. Ναι, λοιπόν, απάντησε. Μα δεν μιλάω τώρα το μέσο. Εγώ μιλάω με την. Εγώ δεν μιλάω. Όχι, Αριστό. Εγώ ρωτάω πώς γίνεται την ίδια στιγμή που θέλετε να το κάνετε ίδρυμα να είσαστε και αρνητικοί. Λοιπόν, μας δουλεύετε και μας κοροϊδεύετε όλους εδώ και κάνατε έγγραφα ημιτελές, ούτως ώστε να μην τα εγκρίνει το Υπουργείο και να σας στέλνει πίσω να τα διορθώσετε. Ας τα πει ο κύριος Χαραλαμπάκης. Αυτά που λέω είναι τα αυτονόητα. Ό,τι άλλο συζητήσετε εδώ πέρα. Απαντώ στο γιατρό μας. Στέμενε η γλώσσα. Η τελέτα στέμενε για τις επιστρέφουμε. Λοιπόν, το 2006-25 του 2006 έκαναμε πάλι λαϊκή συνέντευξη εδώ πέρα. Μας τα σου λέει, μάλλον δεν έκανες ερώτημα. Αποφασίστηκε ομόφωνα να συνεχίσουν οι εκτελεστές διαδίκες τη διαδικασία με τον ταχύτερο τρόπο για τη σύσταση ιδρύματος κάπου αυτού. Του 6 μπορεί να αποφασίσει χωρίς σημερινή. Έρχεται λοιπόν το 7, ήρθε Μαργαρίτης ο Παπαγατσάκης και μου λέει πρέπει να κάνουμε, περίμενε τώρα έπρεπε τα δικά σου. Λοιπόν, έρχεται το 7 και μου λέει πρέπει να κάνουμε καταστατικό. Έτσι σχέδιο λέω έχω. Βάλω μπροστά να κάνεις κατοπλή. Το περίμενα να δεν έχω. Στον πρώτο χρόνο δεν έχω σχεδόν τι βάζει το καταστατικό. Έκανα θανάτο και αυτό που έχει γίνει βάλω τους συγχώρους στην περιφέρεια δεν υπάρχει την κυρία του Βενασία. Την περιφέρεια είναι τούγια σημειώσεις του. Το ρεζουμέ κύριε Χαραλαμπάκη, το ρεζουμέ. Πηγαίνω έρχεται στο Υπουργείο και πηγαίνω έρχεται... Με συγχωρείς. Έχει δικαιοδοσία. Βεβαίως έχει. Αν έχει δικαιοδοσία να αποφασίσει για ίδρυμα και τέτοια. Πώς θα ξεκινήσει η διαδικασία. Έχει δικαίωμα διότι αυτό το χαρτί επίτες στην Αθήνα. Σήμερα. Για σήμερα δεν έχει δικαίωμα. Έχει δρομολογηθεί. Για να γίνει ίδρυμα. Τότε γιατί κολλησίρει, το ακούνε μετά για 4 ώρες. Αυτό έχει κριθεί. Απλώς απομένει να ολοκληρωθεί σαν διαδικασία. Θα ολοκληρωνόταν εάν συμμετείχαν στο δικαστήριο τον Οκτώβριο. Έτσι δεν είναι. Μπορούμε να υποκαθιστάσουμε. Πάντα να κάνουμε. Σε ό,τι αφορά το χρήσιμο ερώτημα τελικά είναι να γίνει ίδρυμα ή όχι. Σε αυτό το ερώτημα υπάρχουν δύο λύσεις. Είτε να συνενέσουν οι διαχειριστές και να προχωρήσει η διαδικασία στο δικαστήριο τον Οκτώβριο και να ολοκληρωθεί η διαδικασία να γίνει ίδρυμα, με την προϋπόθεση που πολύ σωστά έθεσε ο Σταγόρας, εφόσον εξασφαλίσουμε πρόσθετα, επιπλέον, ότι τελικά το ίδρυμα θα μείνει στο χωριό. Να μην έχουμε διαρροές. Αυτό είναι σημαντικό. Μας το διαβεβαίνει ο Γιώργος εδώ. Καλό είναι να υπάρχει ακόμα μια διαβεβαίωση, ακόμα και έγγραφη. Νομική δηλαδή υποστήριξη, γνωμοδότηση. Εντάξει, αλλά το κοινό θέλει μια πρόσθετη επιβεβαίωση και μια σιγουριά. Δεν είναι κακό. Είναι κοινή, αυτό είναι κοινό αίτημα. Συγγνώμη λίγο. Προκειμένου λοιπόν, η μία λύση ήταν αυτή. Να συνενέσουν οι δύο διαχειριστές που είναι παρόντες, να προχωρήσει τη διαδικασία να είναι ίδρυμα. Από ό,τι είπαν δεν θέλουν. Η δεύτερη λύση, από ό,τι λέει ο δικηγόρος εδώ, είναι να υποκαθιστούν αυτά τα δύο άτομα με συγχωριανούς που προκύπτει έμονο συμφέρον. Προφανώς δεν έχει αιτιολογία του έμονο συμφέρον. Είμαστε συνδικαιούχοι κατά κάποιο τρόπο. Αυτό το. Προκειμένου λοιπόν να προχωρήσει τη διαδικασία στη δεύτερη φάση, αφού η πρώτη είναι ανεδαφική, να πάμε στη δεύτερη φάση να δηλώσουμε συμμετοχή. Οι εκτελεστές της διαδίκης δήλωσαν ότι δεν συνεννόησαν τη συμμετοχή τους σε δίκη της από 24 του 16 και παραπάνω χώρου τάδε αίτησης που υπογράφεται από τον Γιώργο Γιώργο Καρλαπάκια, την οποία δεν εγκρίνουν χωρίς να εντελούσουν την άλυση τους.
Κατόπιν αυτή η συνέλευση. Όχι, δεν συμφωνεί ο Αρισταγόρας. Ο Αρισταγόρας λέει ότι συμφωνεί και αυτός αρκεί να εξασφαλιστεί ότι θα μείνει το χωρίς το χωριό. Δεν αφορά το αυτονόητο και το ζητούμενο. Πρέπει να δείξω κάτι ότι είναι στο χωριό σας. Εντάξει, να το διατήσεις εδώ. Ότι σε περίπτωση διάλυσης θα πάει στο χωριό. Αυτό είναι το καταστατικό, το οποίο δεν έχει ολοκληρωθεί. Σε διάλυση, σε περίπτωση διάλυσης. Εδώ δεν μιλάμε για διάλυση. Συγγνώμη. Εμείς θα αποφασίσουμε αλλιώς. Θα πάει άλλη πάση στο χωριό. Αυτό που προέχει... Ας αποφασίσουμε τα άτομα. Έχω την άποψη ότι πρέπει να καταχωρηθεί η γνώμη του Αρισταγόρα, διότι είναι απολύτως συνενετική. Ο άνθρωπος λέει το αυτονόητο, σου λέει αν εξασφαλίσετε, καλό είναι να γραφεί, γιατί δεν θέλουμε να φύγουμε από εδώ να λέμε ότι ένας είναι το του άλλου. Είναι απολύτως αναγκαίο. Καλή, μπορεί το δικαστήριο που θα γίνει να χρησιμοποιήσουμε... Μα είπαμε θέμα γνωμοδότηση, έγγραφη. Καλή. Αρτικά δεν δυσπιστία, και εύλογη δυσπιστία. Καλή. Να το χάσουμε γιατί να. Μια νομική ερώτηση. Μπορεί το δικαστήριο να εκπροσωπήσει και δεύτερο νομικό σύμβουλο? Το εύκολο είναι αυτό. Προφανώς υπάρχει. Πάρει δυνατότητα μέχρι 3. Μέχρι 3. Μέχρι 3 δικηγόρους. Στην πρόταση λοιπόν αυτή θέλουν κάποιοι να συμμετέχουν στη διαδικασία εδώ. Να πεις. Εγώ με τη σειρά μου ήθελα να προτείνω κάτι. Ο κάθε πρόεδρος στο χωριό είναι εκλεγμένος, δεν είναι διορισμένος. Σαφώς θα έπρεπε να έχει και αυτό κάποιο λόγο. Όπως και ο πρόεδρος του πολιτιστικού συλλόγου. Δηλαδή είναι κάποια μέλη που δεν είναι πάντα. Είναι σήμερα, αύριο δεν είναι. Σήμερα είμαι εγώ, αύριο θα είναι κάποιος άλλος. Καλό είναι λοιπόν, είναι 3 φορείς στην πλάτη. Είναι ο πολιτιστικός σύλλογος, ένας φορέας, ο Δήμος και το κληροδότημα. Νομίζω όταν υπάρχει μια συνεργασία με ένα κοινό στόχο, θα υπάρχει το καλό αποτέλεσμα. Δεν το 2005 τα είχαμε προτείνει και είχαμε διαβλέψει στους μεσαίους του χωριού. Με ποιες προϋποθέσεις θες να πεις Παπαδάκη? Λέω τα μέλη του Ιδρύματος πρέπει να είναι από το Ηράκλειο. Εγώ θα ήθελα να δώσω βάση περισσότερο στο χωριό. Γνωρίζουν και καλύτερα τα πράγματα. Τότε στη Ρολοπέδη και τις ανάγκες του χωριού. Να πω κάτι. Εγώ θα ήθελα πάντως να κάνω μια πρόταση. Γιατί είναι κληροδότημα, είναι η υπηρεσία στο χωριό. Δεν έχει καμία δουλειά το Ηράκλειο. Πρέπει να είναι γεννημένοι από το κάτω του χωριού. Και προφανώς κάτοικοι που γνωρίζουν τις ανάγκες του χωριού και μπορούν να δώσουν... Η πρόταση του Χάρη με βρίσκει απόλυτα σύμφωνο. Πράγματι. Παρακαλώ, παιδιά. Πόσο να μιλήσω, εντάξει. Το θέμα του είναι η απόφαση του που λέει ότι η δίκηση του θα πρέπει από κάτι 20 άτομα κατά ονόματα από το πρώτο σημείο και να είναι σύμφωνα με την είναι ο νόμος που άλλαξε με το 41-82. Αυτό όμως έχει αλλάξει. Εντάξει. Δεν έχουμε πρόβλημα σε ό,τι αφορά τα μέλη, δηλαδή πρέπει να είναι χωριανοί, αυτό είναι το ζητούμενο. Όχι, θα φέρουν απ' έξω. Σωστό. Οι κατάγονται ή αν έχουν καταγωγή. Το έχουμε διευρύνει και στην απόφαση που είναι. Κατάγονται, λέει ο νόμος. Κατάγονται από το πελάτη.
Κάποια στιγμή θα κλείψει. Τέλος πάντων, να πω δύο κουβέντες ό,τι αφορά την πρόταση του Χάρη. Πράγματι, συντάσσομαι με αυτή την άποψη. Καλώς ή κακώς, οι δύο αρχές του χωριού είναι ο πρόεδρος του Πολιτικού Συλλόγου, ο Πάρατρος, σε ό,τι αφορά. Και να εμπλουτιστεί περαιτέρω αυτή η επιτροπή, συμβούλιο, όπως θέλετε, πέστε το. Ναι. Για το καταστατικό πάρα μιλάμε. Και να ορίζεται θητεία, και ας είναι 7 άτομα. Άμα θέλουμε να το διευρύνουμε, σίγουρα, αν είναι περισσότεροι, θα συνεισφέρουν μέσα από τη συμμετοχή τους, την άποψή τους. Λίγοι είμαστε εμείς εδώ στο χωριό. Αν βάλουμε 7 άτομα, είμαστε όλες οι οικογένειες. Όλοι είναι χρήσιμοι σε αυτή τη διαδικασία. Λοιπόν, υπάρχουν άτομα τα οποία θα υποκαθιστήσουν τους διαδέτες ό,τι αφορά την αγωγή. Αυτή είναι αγωγή. Είναι η αίτηση, η οποία θα επιβαρυνθούν αυτοί που θα δηλώσουν όμως το οικονομικό κόστος. Πόσο είναι το κόστος? Όχι, άλλο λέμε, σε ό,τι αφορά την κατάθεση αυτής της αίτησης. Θα τα πληρώσουν αυτοί που θα δηλώσουν η συμμετοχή. Ή θα είναι από ένα κοινό κουμπαρά, 500.000 ευρώ, πόσο είναι το κόστος? Δικαιολογεί το Ίδρυμα να πληρώσει αυτό το κόστος? Όχι, προφανώς, δικαιολογεί. Δεν μπορεί λοιπόν τώρα, δεν μπορεί, πρέπει να γίνει ίδρυμα για να τα καταβάλει. Αυτό λοιπόν, και ο δικηγόρος το λέει ότι δεν μπορεί γιατί πρέπει να γίνει ίδρυμα και μετά να παρίσταται. Δεν μπορεί. Αυτό λέει ο Γιώργος εδώ. Καλά, μην διασπείρουμε τώρα ιδέες. Όχι. Το θέμα, επειδή θα επιβαρυνθούν ενδεχομένως 100-200 ευρώ, θα τα βάλει ο δικηγόρος όλα τα λεφτά που θα παραστεί τέλος πάντων. Και αυτό είναι ενδιαφέρον, να εκδηλώσουμε ενδιαφέρον. Τουλάχιστον 3. Να υποκαθιστήσουμε. Εγώ θα θέλω να σας ρωτήσω προσωπικά εσάς, αν συμφωνείτε, ο πρόεδρος, ο εκάστοτε πρόεδρος κάθε φορά που θα είναι, να έχει δικαίωμα ψήφου και προτάσεων. Και δικαίωμα να καλεί γενική συνέλευση. Να συμμετέχει ενεργά. Εγώ θέλω να δω τα χέρια ποιοι προτείνουν αυτό. Αυτό είναι το δημοκρατικό στο χωριό. Ναι. Και οι δύο πρόεδροι. Αυτό θα προβλεφθεί πάλι εγώ. Αλλά τι θα γίνεται μετά, θα αποφασιστεί όταν θα γίνει. Σίγουρα. Δεν θέλω να πω κάτι άλλο. Ο Χάρης μέσα από λίγο. Ναι. Όλοι μας μπορούμε να προσφέρουμε στο χωριό. Γιατί όλοι μας τα κάνουμε. Πόσο μάλλον. Εγώ τι είπα, ότι σε αυτή τη φάση αυτό είναι προδικαστικό στάδιο. Να πει ο Χάρης. Αλλά όχι να γίνεται μετά, δεν μπορούμε να δεσμευτούμε τώρα. Όχι, το καταστατικό. Ναι, σίγουρα. Το καταστατικό θα αλλάξει. Έχει άλλη δυναμική αίτηση αν εκπροσωπηθεί από το χωριό. Εγώ το ζητάω από εσάς. Συμφωνήσαμε, Χάρη, συμφωνήσαμε. Παλιώς ήταν μεμονωμένο. Ο Χάρης είναι τι παλιός. Πυροσβέστης.
εκπροσωπείτε αυτούς τους εκλεγμένους μέλους. Ποιος άλλος δηλώνει συμμετοχή, τι έχουμε δηλώσει. Πρέπει να κλείνω το Μιχάλη τον Εργαζάκη. Είναι αυτά τα πράγματα. Μας κάνα θέλει. Όχι, κοίταξτε, μια διευκρίνηση να πάρουμε. Δεν είναι τώρα πια θα πούνε μέλη στην διευκρίνηση. Για αυτά τα τρία. Άμα ήθελα να τους πω να βάλει το χέρι. Εντάξει, γι' αυτό λέω. Τώρα είμαστε στη φάση της αντιδικίας. Δεν νομίζω ότι θα φτάσουμε σε αντιδικία. Καλό είναι να λύσει. Είναι όμως αυτή εωρείται αυτό όλοι θα θέλαμε να συνεργούν. Γιατί δεν βάζετε ομόφωνη απόφαση της Γενικής Συνελεύσεως. Ναι, αλλά κάποιοι πρέπει να παραστούν. Να εκπροσωπήσουν. Αυτό το γράψαμε όλοι. Αυτό δεν είναι για πάντα. Αυτό είναι να συνταγεί αυτό. Μετά δεν είναι. Για να κάνουμε. Να φθαρεί ο κύριος Γιάννης για να λέει ο πρόεδρος μετά. Επίσης υπάρχει εκτίμηση στο πρόσωπό σας, είναι καθολική. Δεν έχουμε άλλα θέματα, νομίζω ότι εντάξει. Οι εκτελεστές φύγανε, είμαστε. Μανώλη, ελάτε τον λίγο. Ο Αρισταγόρας έφυγε. Πες του να έρθει λίγο. Απλώς να ευχαριστήσουμε για την παρουσία σας, να ευχαριστήσουμε και τους διαχειριστές. Θεωρώ ότι ήταν καλό το κλίμα, ο σκοπός είναι κοινός, το κοινό καλό του χωριού, αυτό επιδιώκουμε όλοι. Και αν ανοιξώθηκε ο τόνος της φωνής, αυτά χρειάζεται, γιατί είναι ζωντάνια. Η ζωντάνια είναι αυτό που χρειάζεται σε εμάς. Ναι. Ποιος. Όποιος θέλει να υπογράψει το πρακτικό σου, αφορά τη συζήτηση που κάναμε, γιατί δείχνει